Αλλά σήμερα είναι η πέμπτη μας. Ακριβώς. Τον Ιανουάριο κλείνουμε 5 χρόνια και περνάμε στο έκτο. Το θυμάσαι? Ε, Σαν να ήταν χτες, Νίκη. Έλαντε, Σαν να 24 ήταν χτες. Ιανουαρίου Ναι. του 2015 ξεκινήσαμε αυτή την εκπομπή. Και έχουν περάσει 5 χρόνια. Ναι. Και Καλά να είμαστε να γιορτάσουμε και τα επόμενα 5 και τα άλλα 5 και βέβαια, λοιπά βέβαια. και λοιπά. Μια καλησπέρα στους φίλους μας, να ευχηθούμε καλό μήνα, μπήκε ο Δεκέμβρης, ο μήνας των πολλών εορτών με κορύφωση βέβαια Ναι, τα γιορτάζεις Χριστούγεννα. Νίκη κιόλα, εάν δεν Την απατώμε. Κυριακή, την Κυριακή. Έτσι, μπράβο. Να τα υπενθυμίζουμε όλα. Ναι, ναι, ναι. Αύριο ξεκινάει το εορτολόγιο του Δεκεμβρίου, της Ναι. Αγίας Βαρβάρας, προστάτης του πυροβολικού. Βέβαια, αυτά που ξέραμε, τους εορτασμούς και αυτά, και όπως είδαμε, να Να μην τους δούμε πάλι ξεχάσουμε. την ίδια εικόνα που είδαμε προχτές στο Άγιο Ανδρέα στην Πάτρα, ελπίζω να μην τη δούμε και αύριο στην Αγία Βαρβάρα. Αν και ήδη είχα διαβάσει ότι είχε κληθεί και ο Δήμος και γενικά όπου υπάρχουν εορτασμοί και είναι πολιούχοι, έχουν δοθεί ρητές εντολές. Τέλος πάντων, είπαμε, είναι μια χρονιά που όλα είναι περίεργα. Φαίνεται έτσι ήταν να κλείσουν όλες οι γιορτές χωρίς να καταλάβουμε τίποτα, χωρίς να ζήσουμε τίποτα. Διότι νομίζω ότι μέχρι την πρωτοχρονιά συμπληρώνεται όλο το φάσμα εορτολογίου. Από τότε δηλαδή που μας έχουν κλείσει μέσα και που μας απαγορεύουν πράγματα, αυτό εννοώ. Λοιπόν, τα σχολεία για όποιον ενδιαφέρεται δεν πρόκειται να τα ανοίξουν. Καλά, και εδώ που τα λέμε ήταν κοροϊδία τώρα να ανοίξουν για μια εβδομάδα και να κλείσουν για Χριστούγεννα. Περισσότερο είναι το ταραβέρι και η Ναι, τελικά φασαρία. καταλήξανε έτσι ότι δεν θα τα ανοίξουν. Ναι, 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 έχουν καταλήξει ότι θα ανοίξουν μια και καλή όπως ανοίγουν μετά τις εορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Πιστεύω θα το ακούσατε ότι πήραμε άλλη μια παράταση στο κλείσιμο, δηλαδή ούτε 7 δεν βγαίνουμε, Όχι, πάμε για ούτε τις το 7, 14. ναι. Ναι, και το 14 να δούμε αν θα είναι κατευθείαν άνοιγμα ή αν το πάνε βαθμιδών και κατολίγων. Είπαν ότι ξεκινάνε στις 7. Τέλος πάντων τραγελαφικά είναι όλα αυτά, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να τα πούμε. Ναι, τη Δευτέρα. Ναι, ξεκινάνε τα εποχικά. Όλη μας η μανία ήταν, λες και τα σπίτια μας δεν έχουν ή στολίδια ή γυρλάντες ή δέντρο από προηγούμενες χρονιές. Εκτός πια αν θέλουμε να πάρουμε το έλατο το φυσικό μέχρι το ταβάνι. Λοιπόν, όλα τα σπίτια λίγο πολύ έχουνε. Λόγω του κλεισίματος όλοι έχουμε στολίσει πολύ νωρίτερα από οποιαδήποτε άλλη χρονιά. Ακριβώς γιατί είμαστε μέσα και δεν ξέρουμε τι άλλο να κάνουμε και τρογόμαστε με το ένα και με το άλλο. Και για να δώσουμε και κάποιο χρώμα, τη στιγμή που είμαστε κλεισμένοι μέσα, να ομορφύνει λίγο η ζωή μας. Με τα φωτάκια και με αυτή τη χαρά των Χριστουγέννων. Τέλος πάντων, τόσο πολύ πεινασμένος θα είναι ο κόσμος να βγει να πάει στα μαγαζιά να ψωνίσει χριστουγεννιάτικα. Τι να πει κανείς. Θα μου πεις βέβαια, αν πάρουμε το shopping therapy που κυκλοφορεί σαν έννοια, ότι σου κάνει καλό, αν από αντίδραση βγει η μισή Αθήνα στα μαγαζιά να ψωνίσει, μακάρι να κινηθεί η αγορά. Εγώ δεν λέω το αντίθετο, απλώς εκφράζω την απορία μου. Αλλά τώρα βέβαια φυσικά δεν μπορούσε να τα κρατήσει και κλειστά, γιατί αυτοί οι συγκεκριμένοι άνθρωποι νοικιάζουν ένα μαγαζί 2 φορές το χρόνο. Δεν το έχουν όλο το χρόνο και βάζουν μέσα αυτά τα εποχικά. Είτε πρόκειται για διάφορα στολίδια και σχετικά με τα Χριστούγεννα, είτε πρόκειται για διάφορα στολίδια σχετικά με το Πάσχα. Οπότε κάτι έπρεπε να κάνει.
σου λέει ας ανοίξετε και αν δουλέψετε, δουλέψατε. Θα το δούμε όμως αυτό στη συνέχεια. Από ό,τι αποδεικνύεται, η στροφή που θέλησαν να κάνουν στον κόσμο μέσω διαδικτύου, μέσω μάλλον ηλεκτρονικές παραγγελίες να γίνονται. Ήδη είχαμε δει πριν μια εβδομάδα, πότε ήταν 2 εβδομάδες, τα Jumbo που είχαν ζητήσει συγγνώμη από τους πελάτες τους, γιατί για λίγο δεν θα δεχόντουσαν άλλες παραγγελίες, ήταν τόσο πολύ στα ύψη που δεν ήταν σε θέση να τις εκτελέσουν. Τώρα σήμερα διάβασα και για το Μουστάκα, ότι τουλάχιστον για 1-2 μέρες δεν δέχεται άλλες παραγγελίες για να μπορέσει να τακτοποιήσει. Δηλαδή αυτό αποδεικνύει ότι ο κόσμος αρχίζει να συνηθίζει το διαδικτυακό, το ηλεκτρονικό, να το πούμε έτσι, ψώνιο. Αφού φτάσαμε στο σημείο να παραγγέλνουμε και τα παιχνίδια από το Μουστάκα μέσω ίντερνετ, δεν θέλει πολύ για να το συνηθίσει ο άλλος, μην νομίζετε. Βέβαια πάντα θα υπάρχει ένα ποσοστό που θα θέλει να βγει έξω, να πάει στο μαγαζί, να πιάσει. Ο Διαμαντής λέει ότι 110 μαγαζιά σε όλη την Ελλάδα είναι αυτά τα εποχικά, Νίκη. Ναι. Αλλά όπως και να έχει όμως... Και 110 να είναι, Διαμαντή μου, σημασία έχει, σου λέω, τόση μεγάλη λαχτάρα μετά από 4 και 5 εβδομάδες που είσαι κλεισμένος μέσα. Να πας να πάρεις το λίδι, εκτός πια να τα πετάς από τον ένα χρόνο στον άλλο και δεν έχεις. Και περίμενες να ανοίξουν για να τα πάρεις, δεν ξέρω τι να πω. Εγώ πάντως ψάχνω να βρω κάποιον να ανέβει στο πατάρι να μου κατεβάσει τα στολίδια, Νίκη. Να σου πω κάτι, εγώ ευτυχώς τα έχω στις ντουλάπες έξω στη βεράντα και είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση. Δεν ταλαιπωρούμε καθόλου. Όχι, εγώ θέλω πατάρι. Ναι, το πατάρι το έχω καταργήσει. Ήταν κάτι που το κουβάλαγα σαν βάρος στην πλάτη μου και ένα κόμπο στο λαιμό. Όταν πρόκειται να ανέβω στο πατάρι, ειδικά όταν μου λέγε η μαμά, ανέβα στο πατάρι να κατεβάσεις, ας πούμε, αυτό, εκείνο ή τ' άλλο. Με πιάνε τεταρτέως. Λοιπόν, και έτσι εγώ πλέον το έχω καταργήσει το πατάρι. Ό,τι είναι στην ακτίνα του ορατού μου πεδίου και μέχρι εκεί που φτάνουν τα χέρια μου. Πλέον. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωρώ τον εαυτό μου, τι λες. Πώς, ότι βολεύει καλύτερα, Νίκη, τώρα, Ναι, δεν είναι ναι. για... Ναι, και φυσικά ανάλογα και με τις συνθήκες. Έτυχε να είναι μεγάλη βεράντα και χωράει 4 ντουλάπες. Είναι σαν αποθήκη οι 2 άκρες της. Λοιπόν, κατάλαβα. Ωραία. ναι. Δεν μου έκοβε δηλαδή από έκταση το να βάλω τις ντουλάπες. Λοιπόν, πάμε τώρα, αυτό που λέγαμε για τις ηλεκτρονικές παραγγελίες, και επειδή είχαμε εκπομπή την Πέμπτη που την επομένη ήταν το Black Friday και κάποιος από τους φίλους, θυμάμαι, μας έγραψε κλείνοντας την εκπομπή ότι δεν μιλήσαμε για τη μέρα αυτή. Λοιπόν, δεν μιλήσαμε για τη μέρα αυτή, εντάξει. Είπαμε και αυτή έχει έρθει ξενόφερτη. Δηλαδή, τι να πούμε για την ημέρα αυτή. Δεν έχουμε κάτι. Σήμερα το πρωί έβλεπα μία εκπομπή, είχαν καλεσμένο τον κύριο Μπαμπινιώτη και μιλούσε για αυτές τις ξενόφερτες λέξεις που χρησιμοποιούμε για τα διάφορα... Τώρα με την καραντίνα είναι πάνω από 10-15. Ναι. Που έχουν πέρασει, ας πούμε. Αλλά και στην τελευταία δεκαετία έχουν πέσει πολλές ξενόφερτες, δηλαδή πολλά πράγματα, πολλά τα λέμε με ξένο λεξιλόγιο και δεν καταλαβαίνω το γιατί. Ίσως περνάει καλύτερα σε αυτή επειδή δεν ξέρεις ακριβώς την έννοια. Στοιχεία της νέας εποχής, ναι. Νίκη, λοιπόν, αυτό, New Age Age Order. Ναι. Για τη Μαύρη Παρασκευή, λοιπόν, τουλάχιστον να τη λέμε στα ελληνικά, το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι στα ύψη ήταν οι φετινές πωλήσεις. Ο τζίρος, λέει, που παράχθηκε από τα 6, αυτό μόνο βάσει του Σκρούτζ, έτσι. Σκέψου πόσα άλλα μπορεί να
να είναι βάση του, ό,τι έχει περάσει μέσα από Scrooge. Λοιπόν, ο τζίρος λέει που παράχθηκε από τα 6.600 συνεργαζόμενα καταστήματα με το Scrooge καθ' όλη την εβδομάδα της Μαύρης Παρασκευής υπολογίστηκε ότι διαμορφώθηκε σε 41,27 εκατομμύρια ευρώ, παρουσιάζοντας αύξηση 73% σε σχέση με την αντίστοιχη εβδομάδα του 19. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι είμαστε υπερκαταναλωτικά όντα, ακόμα και όταν είμαστε κλεισμένοι, μπουζουριασμένοι σπίτι. Δεν είναι λίγο 73% πάνω. Βέβαια, θα μου πεις ότι το 19 έβγαινες και έξω και ψώνιζες και μπορεί το 73 να μην είναι 100% αυθεντικό, γιατί οι άλλοι που ψώνισαν έξω δεν πέφτουν μέσα στην... Αλλά τέλος πάντων, όπως και να έχει το πράγμα, 73% αύξηση έστω σε αυτό το τομέα, σε αυτή τη μορφή παραγγελιών, να το πω έτσι, δεν είναι λίγο, και ένας τζίρος 47 εκατομμύρια, καλός μου φαίνεται. Λοιπόν, την κλειστή διασκέδαση, το είπαμε και χθες στη δική σου την εκπομπή, ας την ξεχάσουμε. Θα αργήσει πολύ να επανέλθει, βέβαια λίμωνο στον κόσμο που δούλευε στα βραδινά μπαρ, κέντρα και προσωπικό διοικητικό, να το πω έτσι, και τραγουδιστές και οτιδήποτε. Θα αργήσει πολύ να επανέλθει, δεν ξέρουν πότε. Οπότε, αφού από τη Δευτέρα είναι ανοιχτά τα μαγαζιά, κανονίστε τα πορτοφόλια σας, πάρτε και μεγάλες τσάντες, να βγούμε να πάμε να ψωνίσουμε. Συμφωνείς, Άλεξ? Να βγείτε, να βγείτε. Λοιπόν, η Νίκη αναβάλει το περίφημο καρναβάλι της λόγω της πανδημίας και πάνω που σκεφτόμουν να πάω, φιλενάδα. Κοίτα σύμπτωση κι εγώ το ίδιο. Στο κράταγα για έκπληξη. Θα σου λέγα να πηγαίνουμε παρέα. Βρε κακό που πάθαμε. Τώρα θα σας πω διάφορα απόψε, έτσι, για να μας πάει καλά ο μήνας, δηλαδή, να μην είμαστε όλοι με την μαυρίλα. Γεννήθηκε λοιπόν το πρώτο ελεφαντάκι μετά από 138 χρόνια στο ζωολογικό κήπο του Τόκιο. Και έχουν καλέσει τον κόσμο, λέει, να βοηθήσει στην επιλογή του ονόματος που θα του δώσουν. Είναι αρσενικό το ελεφαντάκι, το παρουσίασαν στο κοινό την Τρίτη για πρώτη φορά, μετά τη γέννησή του που ήταν 31 Οκτωβρίου που γεννήθηκε, στο ζωολογικό κήπο Ουέν του Τόκιο. Η μητέρα του Ιάουθη και ο πατέρας του ο Άρτιντ είχαν δοθεί ως δώρο στην Ιαπωνία από την Ταϊλάνδη το 2002 για τη γέννηση της πριγκίψας Άικο, της μοναχοκόρης του Ιάπωνα αυτοκράτορα Ναρουχίτο και της αυτοκράτηρας Μασάκο. Ο χρόνος κατά τον οποίο επιτρέπεται να δει κανείς το μωρό ελεφαντάκι και τη μητέρα του, την 22χρονη Άουθη, έχει περιοριστεί μόνο στις 2 ώρες ημερησίως, ώστε να αποφευθεί το ενδεχόμενο να στρεσαριστούν τα ζώα, δηλαδή μαμά και γιος. Το μωρό όταν γεννήθηκε είχε βάρος 120 κιλά, ύψος 100 εκατοστά. Αλλά από τη μέρα που γεννήθηκε μέχρι σήμερα έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, λέει. Δυστυχώς όμως ο μπαμπάς του δεν έμεινε για να το χαρεί. Πέθανε σε ηλικία 23 ετών τον Αύγουστο από φυματίωση. Αυτά με το ελεφαντάκι. Αχού, κρίμα, μωρέ. Ναι, μωρέ. Το ελεφαντάκι, αυτό πρέπει να το βαφτίσουν, το ελεφαντάκι της πανδημίας. Ναι. Αφού γεννήθηκε μετά από 138 χρόνια και δεν είχε γεννηθεί άλλο, έτσι δεν είναι? Ναι, στην αιχμαλωσία δύσκολο να γεννήσει ελέφαντας. Ναι, μακάρι να είναι ένα καλό μήνυμα.
Άλλο τώρα, βρέθηκε ζωοφόρος και λέω ζωοφόρος, από την εποχή των παγετώνων στον Αμαζόνιο. Μπροστά στο συναρπαστικό, λέει, αυτό θέαμα χιλιάδων έργων τέχνης πάνω σε βράχους, οι οποίες αναπαριστούν πλάσματα από την εποχή των παγετώνων, όπως οι μαστόδοντες, βρέθηκαν λοιπόν έκπληκτοι οι ερευνητές σε ένα τροπικό δάσος του Αμαζονίου. Οι ζωγραφιές πιθανότητα φτιάχτηκαν πριν από 11.800 με 12.600 χρόνια πριν, σύμφωνα με το δελτίο τύπου των ερευνητών του Βρετανικού Πανεπιστημίου. Τοποθετημένα, λέει, στη Σεράνια Λα Λιντόζα, το αρχαίο όνομα της Κολομβίας, τα έργα τέχνης απεικονίζουν πως οι πρώτοι κάτοικοι της περιοχής συνυπήρχαν με τις ζωικές υπάρξεις εκείνης της εποχής, όπως ήταν οι μαστόδοντες, οι καμήλες, τα άλογα και τα θηλαστικά εκείνης της περίοδου. Πρόκειται, λέει, για πραγματικά απίστευτες εικόνες, δημιούργημα των πρώτων ανθρώπων που κατοίκησαν στη Δυτική Αμαζονία. Οι ζωγραφιές δίνουν μια ζωντανή και συναρπαστική ματιά. Σας το είπα αυτό. Άλλες εικόνες δείχνουν ανθρώπινες φιγούρες, γεωμετρικά σχήματα και σκηνές κυνηγιού, καθώς και ζώα όπως ελάφια, τάπυρους, αλιγάτορες, νυχτερίδες, πυθίκους, χελώνες και φίδια. Οι άνθρωποι που ζωγράφισαν τις εικόνες ήταν κυνηγοί που έτρωγαν φοίνικες και φρούτα δέντρων, ενώ ψάρευαν στον κοντινό ποταμό για πυράγχα και αλιγάτορες. Τα οστά και τα υπολείμματα φυτών αποκαλύπτουν επίσης ότι έτρωγαν φίδια, βατράχους, δασιποδόμορφα και τροκτικά. Ερευνητές οι οποίοι έχουν εντυπωσιαστεί από το ρεαλισμό των σχεδίων πιστεύουν ότι η νέα ανακάλυψη θα τους βοηθήσει να μάθουν πότε οι άνθρωποι καταστάθηκαν για πρώτη φορά στην περιοχή του Αμαζονίου και πώς η παρουσία τους επηρέασε τη βιοποικιλότητα. Αυτά λοιπόν και για τον Αμαζόνιο, για τα ευρήματά του. Πέρα από τις φωτιές του έχει και ωραίες αναφορές. Συμφωνείς ή διαφωνείς? Αυτό το συμφωνείς ή διαφωνείς, Νίκη? Ρωτάω, απαντάς τελείως. Πραγματικά. Ήτανε ατάκες Ναι. που έχουν μείνει. Ναι. Λοιπόν, Τι λένε οι φίλοι μας εδώ, να ρωτάμε και τους φίλους μας. Ναι, Συμφωνείτε φίλοι μας ή διαφωνείτε? Εδώ είμαστε, για πείτε μας. Μπράβο που συμφωνείτε. Ο Διαμαντής λέει σε ένα ελεφαντάκι αναφερόταν πριν η Νίκη. Ναι, Διαμαντή μου, το ελεφαντάκι. Το 120 κιλά. Ναι, εξηγεί στους φίλους που μπήκαν τώρα στο chat, στον ταχυγράφο, για ποιο πράγμα λέγαμε. Η Ζωφόρος πριν από 11.800 ή 12.600 χρόνια λένε ότι ήταν οι ζωγραφιές, αν σε ικανοποιεί η απάντηση, γιατί μάλλον δεν τα άκουσες για να με ρωτάς, Διαμαντή μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε και πάμε. Και εδώ, ό,τι θέλετε, εδώ είμαστε. Γελάει ο Διαμαντής. Ναι, Διαμαντή μου, πιστεύω να σε κάλυψα. Να πάμε τώρα στο Τραμπ, έτσι, δυο λογάκια. Το έπαιξε στην αρχή σκληρός, μετά το έπαιξε ότι αρχίζει και αποδέχεται την ήττα. Είπε κάποια στιγμή ότι θα τα πούμε σε 4 χρόνια, αφήνοντας να εννοηθεί δηλαδή σε επόμενες εκλογές. Νομίζω την περασμένη εβδομάδα, πριν 10 μέρες, πήγε στο ανώτατο δικαστήριο του Ουισκόνσιν, έκανε προσφυγή για τα αποτελέσματα των εκλογών. Με τη μόνη διαφορά ότι διάβασα πριν από λίγο ότι από αυτό το δικαστήριο μπήκε φρένο στις απαιτήσεις του Τραμπ. Αρνείται, λέει, να εξετάσει το αίτημά του για ακύρωση των εκλογικών αποτελεσμάτων.
Αυτά λοιπόν έτσι εν συντομία για το φίλο μας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μηνυτήρια αναφορά κατά των κυβερνητικών αρμοδίων στον χώρο της υγείας, λέει, καταθέτει η Ομοσπονδία Νοσοκομιακών Γιατρών Ελλάδος για τις εγκληματικές ευθύνες τους, σε εισαγωγικά όπως επισημαίνουν, για την τραγική κατάσταση που έχουν περιέλθει τα νοσοκομεία της χώρας λόγω της πανδημίας. Αναφέρουν επίσης ότι επανειλημμένως είχαν υποβάλει προτάσεις κτλ. Οι οποίες δεν εισακούστηκαν και πλέον το τελευταίο στάδιο είναι αυτό, να κάνουν τη μηνυτήρια αναφορά τους. Γιατί και τον τελευταίο καιρό, λέει, τους έχει κόψει και την οποιαδήποτε επικοινωνία και επαφή το Υπουργείο. Πάει και αυτό. Τα κρούσματα από ό,τι βλέπουμε και οι θάνατοι εκεί γύρω στους 100, από 80 μέχρι 100 παίζουν ημερησίως. Βέβαια είναι άξιον απορίας, μετά από 4 εβδομάδες υποτίθεται κλεισίματος, υποτίθεται ότι το 50% δουλεύουν στο σπίτι, υποτίθεται ότι είναι 1 εκατομμύριο οι άνεργοι επισήμως δηλωμένοι, υποτίθεται ότι κλείσαν τα σχολεία, είναι κλειστά τόσα μαγαζιά. Παρ' όλα αυτά η κίνηση έξω είναι κίνηση, μέχρι και μποτιλιάρισμα, και δεν είδαμε καμία μείωση στους αριθμούς. Τώρα που είναι το λάθος, πάντως κάπου πρέπει να είναι το λάθος. Ή δεν εξαρτάται η μείωση από το αν θα είμαστε κλεισμένοι ή όχι. Δεν ξέρω. Πάντως κάπου πρέπει να υπάρχει λάθος. Δεν μπορεί να μην έχεις δει μια διαφορά στον ορίζοντα. Και εκτός αυτού, με όλα αυτά τα μείον και το πόσοι είναι κλεισμένοι και στο περιθώριο, και άλλο αξιοπερίεργο. Όλοι αυτοί που είναι έξω τι είναι. Αλλά άκουσα και το άλλο το προηγουμένως. Ότι έχουν γίνει, λέει, ανάρπαστα τα αυτοκίνητα του 1000 και των 2000, τα οποία τα έχει αγοράσει ο κόσμος, όχι μόνο εδώ και στην Ευρώπη. Δηλαδή αυτοκίνητα 20 ετίας, που δεν θα δίνει κανένα σημασία να πάει να τα πάρει, και με 180-200.000 χιλιόμετρα, και τα παίρνουν, λέει, για να μην μπαίνουν στη συγκοινωνία. Οπότε έχουν γεμίσει οι δρόμοι, καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει σε λίγο. Σε κάθε 1 χιλιόμετρο θα υπάρχει και σταματημένο αυτοκίνητο, χαλασμένο. Γιατί δεν έχουν και όλη τη δυνατότητα να τα συντηρούν σωστά. Άλλωστε αυτός είναι και ο λόγος που και πριν μας κλείσουν μέσα, αυτό το confusion στους δρόμους ήταν ή από τρακάρισμα ή από σταματημένα αυτοκίνητα, που κάτι παθαίνανε και μέναν στη μέση. Κάτι που δεν συνέβαινε στο παρελθόν δηλαδή. Το πάλε ποτέ, να το πούμε έτσι. Όλα τα περίεργα μας έχουν συμβεί τα τελευταία 10 χρόνια. Λοιπόν, είπαμε για τα εμβόλια. Έχει αρχίσει μεγάλη καμπάνια τώρα πλέον να πείσουν τον κόσμο. Μέχρι και 3 πρόεδροι πρώην των Ηνωμένων Πολιτειών έχουν πει στην καμπάνια του να πείσουν τον κόσμο, και μάλιστα νομίζω έχουν πει ότι θα κάνουν δημόσια τον εμβολιασμό, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, θα το κάνει με την οικογένειά του, για να κάνουν τον κόσμο να αποφασίσει να κάνει το εμβόλιο. Είχαμε και μια προσφυγή ενός γονέα από παιδί σε νηπιαγωγείο, βρεφονηπιακό, πάντως μικρής ηλικίας παιδί. Ναι, γι' αυτό βγάλανε ανακοίνωση η Νίκη ότι είναι ελεύθεροι να πάρουν τα παιδιά τους στο σπίτι. Ανεξάρτητα από αυτό που λες, για το θέμα του εμβολιασμού, εγώ θέλω να πω. Ναι, γι' αυτό. Το Συμβούλιο της Επικρατείας, λοιπόν, έκρινε ότι η αποβολή, η απομάκρυνση ενός παιδιού που δεν έχει κάνει τα εμβόλια είναι απόλυτα νόμιμη. Δηλαδή έχει δικαίωμα ο σταθμός ή το νηπιαγωγείο να μην δεχτεί το παιδί σου, εάν και εφόσον δεν το έχει κάνει τα εμβόλια. Και δεν μιλάμε τώρα για το συγκεκριμένο που βγήκε φέτος. Όχι. Ναι, μιλάμε για εμβόλια που υπήρχαν. Αλλά πόσο μάλλον τώρα προσθέθηκε και αυτό.
Σίγουρα θα προσθεθεί και αυτό στη λίστα των εμβολίων. Από την άλλη μεριά δεν πρόλαβαν να υπογράψουν τις συμφωνίες και να πούν ότι ξεκινάνε τους εμβολιασμούς κλπ. Από το Σεπτέμβρη, λέει, οι hackers είχαν επιτεθεί σε οργανισμούς και εταιρείες κυβερνοεπιθέσεις που σχετίζονται με τη λεγόμενη ψυχρή αλυσίδα των εμβολίων κοροναϊού. Αυτό το αναφέρει η αμερικανική εταιρεία η IBM. Και όπως αναφέρει το σχετικό ρεπορτάζ του BBC, οι hackers ενδεχομένως κατάφεραν να υποκλέψουν πληροφορίες για το πώς δημιουργούνται τα δίκτυα διανομής, για τα εμβόλια που πρέπει να διατηρούνται σε βαθιά κατάψυξη κλπ. Από ό,τι καταλάβατε λοιπόν και υποθέτουν, ή μάλλον είναι περισσότερο προς αυτή την κατεύθυνση του ότι αυτοί οι hackers λειτουργήσαν για λογαριασμό κάποιου κράτους που θέλει να συλλέξει πληροφορίες. Για να μην μπορεί να κλέψει, λίγο να συλλέξει. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε λοιπόν, νομίζω και η CIA ότι έκανε έκκληση να δώσουν μεγάλη προσοχή μήπως υπάρξει αλλίωση ή κλοπή των εμβολίων, για σαμποτάζ δηλαδή, για να δημιουργήσουν πρόβλημα. Και εφιστά την προσοχή για το όλο θέμα. Τώρα, όσο για την ελληνική οικονομία, χαιρετίσματα είναι αυτό που λέει, μου λες γιατί δεν σου γράφω το αλίμονο με 40 λάμδα. Λοιπόν, πώς και με ποιο τρόπο να κάμψει και να έρθει ανάκαμψη. Ήδη αυτή τη στιγμή, λέει, το 12% των εργαζομένων λαμβάνει ως αμοιβή, αστεία λέξη η αμοιβή δηλαδή για το ποσό που θα σας πω, τα 200 ευρώ. Γιατί αυτό δεν είναι αμοιβή, αυτό είναι το χαρτζηλίκι που δίνει ο παππούς στο εγγόνι. Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Και Πάσχα. Αυτό δεν λέγεται αμοιβή. Για να το πεις αμοιβή θα έπρεπε να ήταν όλα τα άλλα πληρωμένα. Το σπίτι σου, το φαΐ σου, η ΔΕΗ σου, τα πάντα. Οπότε εντάξει, είναι ένα χαρτζηλίκι, κοίτα να βολευτείς με αυτά, είτε για έξοδα κινήσεως, είτε για να βγεις να πεις ένα καφέ έξω. Μόνο έτσι θα θεωρεί θα μπορούσες να το πεις αμοιβή σε εισαγωγικά. Λοιπόν, περιμένουμε ανάκαμψη. Ποια ανάκαμψη? Πώς θα έρθει η ανάκαμψη? Με τέτοια εισοδήματα δηλαδή στον κόσμο. Διάβασα και ένα περίεργο. Θυμάστε που έγινε επίταξη 2 κλινικών στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Ο ένας από τις 2 κλινικές, ο Σαραφιανός, λέει ότι μας άδειασαν άρον-άρον, αλλά δεν έχει έρθει κανείς στην κλινική μου. Αυτή είναι η αναφορά του που διάβασα σήμερα. Τώρα από εκεί και πέρα... Και παρόλα αυτά ανήκει στην Θεσσαλονίκη, ανοίγουν, λέει, συνέχεια τάφους. Ναι, δεν προλαβαίνουν. Το θέμα και είναι ανατριχιαστικό. Οι διασωληνωμένοι είναι γύρω στους 600 και κάτι. Ζουν φρικτές καταστάσεις. Τώρα, πώς... Αυτό σου λέω, δεν μπορείς να βγάλεις νόημα. Πώς, ναι. Ο άλλος βγαίνει και λέει ότι μας άδειασαν άρον-άρον, αλλά δεν έχει έρθει κανείς στην κλινική μου. Από την άλλη μεριά σου δείχνουν τους τάφους. Στη Ρωσία, λέει, ξεκινούν διαμαντής το Σάββατο τα εμβόλια. Στην Αγγλία ήδη θα ξεκινήσουν, προετοιμάζονται και θα ξεκινήσουν την άλλη εβδομάδα. Έχουν παραλάβει από σήμερα. Και η Τουρκία ξεκινάει εμβολιασμό.
Μια και μιλάμε, Νίκη, για τα εμβόλια, έχω έναν ακροατή μας που θέλει να βγει να μιλήσει σχετικά. Ναι, να πω καλησπέρα εδώ στο chat και σε όσους ήρθατε τώρα. Κριτικός, Τουρουρούνι, πρώτη φορά σε βλέπω φίλε τι είσαι. Καλώς όρισες. Ο Διαμαντής μας είναι εδώ, ήρθε και ο Τεοκολέτσης, καλησπέρα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, Άλεξε, βγάλε το φίλο μας, ποιος είναι? Ναι. Είναι ο Δημήτρης. Ναι. Και τον καλώ ευθύς αμέσως. Οκ. Καλησπέρα, Δημήτρη. Είμαστε στον αέρα και... Χαιρετώ. Καλησπέρα, Δημήτρη, με ακούς? Χαιρετώ τους ακροατές και εσάς. Τι κάνουμε, είμαστε καλά? Καλά, δόξα τω Θεώ. Μας ακούς? Εμένα Να είμαστε καλά, εύχομαι με διακοπάς. Μισό λεπτό. Σε ακούς την Νίκη? Με διακοπάς. Με διακοπάς. Εντάξει, θα προσπαθήσω να μην μιλήσω, να σε ακούσω. Δεν ξέρω Λοιπόν, γιατί σε ακούμε, Δημήτρη. Δηλαδή ο ήχος μου δεν θα έχει από την πλευρά μου πρόβλημα. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Απλά η Νίκη την ακούς από τα ηχεία, δεν την ακούς απευθείας από τη γραμμή του Skype, ας πούμε. Οκ. Χαιρετώ όλους, εύχομαι καλά Χριστούγεννα. Με όποιο τρόπο, τέλος πάντων. Ήθελα να θέσω κάποια ερωτήματα για τον εμβολιασμό και την νομοθεσία επ' αυτού που έχει γίνει πολλή συζήτηση τις τελευταίες μέρες και γίνεται κάθε μέρα βομβαρδισμός στα ιδιωτικά κανάλια σχετικά με το θέμα. Και μάλιστα γίνεται επιθετικός βομβαρδισμός με πολύ επιθετικό ύφος. Στα όρια του εκβιασμού, θα έλεγα. Και επειδή έχω δουλέψει και στην τηλεόραση και θα ξαναδουλέψω, ο τρόπος που γίνεται η συζήτηση για τον εμβολιασμό και στην ΕΡΤ ακόμα που είναι δημόσιος φορέας είναι, δεν ξέρω πώς να το εκφράσω, αποτρόπαιος. Φτάνει σε σημεία αποτροπιασμού στο ύφος των δημοσιογράφων. Το κλείνω εδώ για αρχή, την παρένθεση αυτή, και πάω κατευθείαν στα ερωτήματα. Ήθελα να ρωτήσω, μάλλον να θέσω ένα ερώτημα προβληματισμού προς όλων τέλος πάντων. Εγώ δεν το πάω καν στη συνωμοσιολογία το θέμα, τη λεγόμενη, εντός εισαγωγικών, και το θέτω σε λογική βάση. Μην μας λένε δηλαδή ότι αν έχουμε κάποιο ερώτημα, ότι απαγορεύεται να έχουμε ερωτήματα γι' αυτό. Απόλυτα δικαιολογημένα τα έχουμε, εγώ προσωπικά δηλαδή, γιατί για παράδειγμα, όταν διάβασα σήμερα ότι είναι στο στάδιο προέγκρισης π.χ. το εμβόλιο της Pfizer, σωστά? Σωστά. Προέγκριση τι σημαίνει? Ότι δεν έχει φτάσει ούτε στην τελική φάση της έγκρισης και δεν έχει τελειώσει ούτε η προέγκριση. Με απλή λογική. Ναι. Αφού δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, πώς έχει παραγγελθεί κάτι και για μένα προσωπικά και για μένα, δηλαδή μέσα σε όλο τον πληθυσμό, από αυτά που έχουν παραγγελθεί τα προϊόντα, το ένα προορίζεται για μένα, χωρίς να έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Έτσι, ένα το κρατούμενο. Δεν έχει γίνει επιστημονική επίσημη ενημέρωση από κάποιον αρμόδιο στην τηλεόραση. Καθόλου. Μα καθόλου. Από κάποιον, από την Επιτροπή τέλος πάντων, λοιμοξιολόγων. Δεν έχει γίνει καμία ενημέρωση. Και μάλιστα προχθές άκουσα τον κύριο Πέτσα, τον εκπρόσωπο της κυβέρνησης, ο οποίος είπε ότι θα γίνει όταν έρθουνε. Ωραία. Αυτό εσάς σας φαίνεται λογικό? Εν πρώτης. Δημήτρη. Καλό είναι να ολοκληρώσεις, Ναι, εντάξει. Δημήτρη, Ωραία. για να μπορέσει και εκτός Νίκη, αν θέλεις να απαντάς στα ερωτήματα του Δημήτρη. Ωραία, μισό λεπτό να το πω. Πάνω σε αυτό που λέει μας φαίνεται λογικό, απλώς θέλω να του πω ότι ας μου πει τα τελευταία χρόνια πόσα λογικά από αυτά που μας έχουν συμβεί είναι λογικά. Ελάχιστα από αυτά, αλλά στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε για κάτι πρωτοφανές. Τι εννοώ δηλαδή? Όταν κάτι ακόμα είναι σε στάδιο προέγκρισης και για αυτό που είναι σε στάδιο προέγκρισης εμένα μου έχει βάλει ήδη το μαχαίρι στο λαιμό
24 ώρες το 24ωρο, ότι εάν δεν το κάνω δεν θα μπορώ να δουλέψω, για παράδειγμα, γι' αυτό με απασχολεί παραπάνω. Ένα κλικ παραπάνω από τα προηγούμενα χρόνια. Το συγκεκριμένο έχει αυτή την τεράστια διαφορά βασικά. Διότι εμένα προσωπικά με απασχολεί, το λέω τώρα έτσι έντονα, γιατί με απασχολεί και έντονα λόγω και του εργασιακού μου χώρου τις τελευταίες ημέρες. Γιατί όταν μου στην ουσία τι λέει, δηλαδή επισήμως το έχει πει και αυτό και ο Πρωθυπουργός το είπε, ότι ναι μεν εγώ σου δίνω την επιλογή να μην το κάνεις, γιατί αυτό λέει και το Σύνταγμα, αλλά να ξέρεις ότι αν δεν το κάνεις, αυτή θα είναι και η τελευταία επιλογή στη ζωή σου. Γιατί η αγορά θα θέσει κανόνες που δεν θα σε δέχεται. Αυτό εμένα μου φαίνεται αποτρόπαιο. Να μη σου φαίνεται, Δημήτρη, είναι αποτρόπαιο. Ωραία. Το λέω γιατί βλέπω προβληματίζει πολύ κόσμο αυτό. Για παράδειγμα, διάβασα μια ανάρτηση ενός φίλου που έχει σχέση με το χώρο και αυτός με την τηλεόραση. Ωραία. Είναι πολύ γνωστό όνομα στο χώρο και ο άνθρωπος αυτός δεν έχει καμία σχέση ούτε με να είναι, ας πούμε, καχύποπτος. Θα έλεγα ότι είναι έως και αφελής σε θέματα, σε σοβαρά θέματα τέτοια, είναι έως και αφελής. Ναι. Έτσι. Ούτε είναι συνωμοσιολόγος. Λέω πάλι αυτή την έκφραση που λέμε. Μα δεν σημαίνει ότι όποιος έχει αντίρρηση έχει απορίες. Και πολύ άλλα και αυτό. Μισό λεπτό, Νίκη, γιατί έτσι δεν ακούγεστε. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ακόμα και αυτός και πολλοί άλλοι σαν και αυτόν, τώρα τελευταία και γνωστοί μου από το χώρο μου, έχουν προβληματιστεί για τους ίδιους λόγους τις τελευταίες μέρες. Αυτοί τι είναι, αυτοί έχουν άδικο που προβληματίζονται. Και να πω και κάτι άλλο. Δεν έχουν εξηγήσει ακριβώς στον κόσμο αυτό το προϊόν το οποίο είναι σε ενέσιμη μορφή και είναι πρώτη φορά που παρουσιάζεται, τι ακριβώς δράση έχει. Δηλαδή, εγώ δεν λέω τι ακριβώς ποια είναι η δράση του. Δηλαδή, δεν έχει παρουσιαστεί αυτό επισήμως σε κάποιο λογίδριο, κάποιο προσώπου της Επιτροπής Λοιμοξιολόγων. Καθόλου μέχρι τώρα. Γι' αυτό που δεν έχει γίνει καμία δηλαδή επίσημη παρουσίαση, ήδη το μαχαίρι στο λαιμό όμως το βάζει ταυτόχρονα ότι πρέπει να το κάνεις οπωσδήποτε, χωρίς να έχει γίνει αυτή η ενημέρωση. Αυτό μου φαίνεται παράλογο και από την πλευρά των γιατρών μου φαίνεται παράλογο. Δεν μπορώ να καταλάβω με ποια λογική γίνεται. Και θέλω να πω ότι από τη στιγμή που μου επιβάλλει κάτι το οποίο θα μπει στο σώμα μου, γιατί αλλιώς μου λέει ότι θα μου κόψει κάθε επαφή με τις δραστηριότητες μου, τις κοινωνικές, να το πω έτσι, απαιτώ να ξέρω ακριβώς τι είναι με επίσημες ανακοινώσεις πριν βγει αυτό όμως. Όχι να μου βάλει το μαχαίρι στο λαιμό όταν βγει και να μην έχω χρόνο καν να σκεφτώ. Το απαιτώ αυτό. Από τη στιγμή λοιπόν που θέλει να μου το περάσει με νόμο, το απαιτώ να ενημερωθώ προσωπικά. Όταν κάποιος τηλεθεατής βγαίνει στα κανάλια και κάνει μια τέτοια ερώτηση, τουλάχιστον αυτό το έχω δει εγώ από τις ειδήσεις στα ρεπορτάζ των καναλιών μέχρι τώρα, είτε και κάποιος άλλος γιατρός που έχει κάποια εναλλακτική άποψη, ούτε καν υπάρχει απάντηση, ακόμα και επιστήμονας να είναι παρόντας, ούτε καν υπάρχει απάντηση με επιχειρήματα επιστημονικά. Η απάντηση είναι ότι ας αφήσουμε στην άκρη τις δυσπιστίες και τις συνωμοσιολογίες και το περνάνε το θέμα έτσι και δεν υπάρχει καμία απάντηση. Και μετά θα μου πούνε, ας πούμε, εμένα π.χ. και σε πολλούς άλλους, ότι γιατί με προβληματίζει. Απαγορεύεται να με προβληματίζει. Πρέπει, δηλαδή, είναι κάτι το οποίο δεν έχει πάρει έγκριση ακόμα και παρουσιάζεται πρώτη φορά και είναι ενέσιμο. Δεν πρέπει να με προβληματίζει. Πρέπει να μην υπάρχει κανένας έλεγχος. Κατά αυτούς. Όλο αυτό εμένα μου φαίνεται παράλογο και ο τρόπος που και ο κύριος Μητσοτάκης προσφάτως απάντησε στη Θεσσαλονίκη στη συνέντευξή του με κινησμό ότι όποιος δεν εμβολιαστεί η ζωή του θα γίνει δύσκολη, το είπε επιλέξει αυτό εμένα μου ακούγεται ανατριχιαστικό προσωπικά. Και το έλεγε και γέλαγε κιόλας, το έλεγε με ευχαρίστηση. Η εισαγγελέας υπάρχει. Η εισαγγελία
φωτογραφίες στην Πάρνηθα. Κυνηγάει το Αν δεν Σακελάκι. ασχολείται, αν δεν κάνεις εσύ μια καταγγελία... Σαν προβληματισμό τώρα τα θέτω όλα αυτά. Εντάξει Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα Λοιπόν, απαντηθούν κάποια ερωτήματα. Εδώ ο Διαμαντής γράφει ότι ο σκοπός είναι να αποκτήσει ανοσία το 60% του πληθυσμού, όχι να εμβολιαστούν όλοι, έτσι νομίζω. Αυτό θα το δούμε. Αυτό θα το δούμε. Μακάρι, το εύχομαι. Γιατί αν μετά από πολύ καιρό εξαλειφθεί ο ιός, δεν θα υφίστανται οι όποιοι περιορισμοί που δεν ξέρουμε καν αν αυτοί οι περιορισμοί θα εξακολουθήσουν να ισχύουν. Οφείλα να πω κάποια πράγματα, διότι αυτούς τους πολιτικούς, τους συγκεκριμένους, περνάνε πάρα πολλά πράγματα στα ψηλά γράμματα, το οποίο είναι ανεπίτρεπτο για την περίσταση τη συγκεκριμένη. Ναι. Να είναι όλα σε διαφάνεια. Βεβαίως. Στο συγκεκριμένο θέμα. Ωραία, Δημήτρη, σε ευχαριστούμε. Καλά Χριστούγεννα εύχομαι να έχετε. Να είσαι καλά. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά και καλή συνέχεια και τα λέμε πάλι. Και να ενημερώσουμε ότι είχες νοσήσει σχετικά. Ναι, είχα νοσήσει και τώρα είμαι απόλυτα καλά βασικά. Αλλά στο συγκεκριμένο θέμα είμαι πάρα πολύ αυστηρός και προσεκτικός κιόλας. Και ορθά πράττω και το ελέγχω. Βεβαίως. Νομίζω έχουμε ξαναμιλήσει με τον Δημήτρη. Ναι, έχουμε ξαναμιλήσει. Περιμένω να ακούσω τη συνέχεια. Να έχετε καλά Χριστούγεννα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλά Χριστούγεννα. Σε ευχαριστούμε. Αυτός λοιπόν ήταν ο φίλος μας και τον ακούσαμε τον Δημήτρη. Ναι. Νίκη, ναι. Πριν ξεκινήσεις να ακούσουμε και ένα στιγμιότυπο από την ΕΡΤ. Ναι, αλλά με συγχωρείς, πρέπει πρώτα να απαντήσουμε στο θέμα του Δημήτρη. Εντάξει, όπως θέλεις. Ναι. Για να μην... Δεν είναι ένα κενό ενδιάμεσα. Να μην ξεχάσουμε λοιπόν, δεν έχω πολλά να του πω, αλλά με ποια έννοια το εννοώ. Ήταν πολύ τεκμηριωμένος η απορία του και η τοποθέτησή του και νομίζω ότι κάθε σκεπτόμενος άνθρωπος στο περίπου έχει τις ίδιες απορίες με τον Δημήτρη. Είναι γεγονός αυτό που λέει, είναι ανατριχιαστικός ο τρόπος που είναι αυτό που λέμε στην τούρλα του Σαββάτου που έλεγε η μάνα μου. Δηλαδή βρήκαμε το εμβόλιο, εντάξει πρωτού το δούμε, ακόμα δεν τον είδαμε, Γιάννη τον ευγάλαμε, κλείσαμε συμφωνίες, ρίχνουμε τα λεφτά, είναι πολλά τα λεφτά Άρη, αρχίζουμε και μπολιάζουμε τον κόσμο, δημιουργούμε τέτοιες συνήθειες, δημιουργούνται ερωτηματικά γενικώς από τον τρόπο που χειρίζονται το θέμα. Όντως είναι γεγονός ότι ακόμα και οι γιατροί, προηγουμένως άκουγα συζήτηση στην τηλεόραση, που έλεγαν αυτό, ότι ένα εμβόλιο για να δοκιμαστεί χρειάζεται μια δεκαετία. Πράγμα που σημαίνει τώρα ότι θα δοκιμαστεί πάνω στον ίδιο τον πληθυσμό. Θα μου πεις βέβαια, είναι το κατεπήγον της υποθέσεως. Εκεί το κολλάζουνε. Και αυτοί, όλοι που μας λένε ότι πρέπει να εμβολιαστούμε. Λοιπόν, από εκεί πέρα θα δείξει. Όπως και άλλα εμβόλια στο παρελθόν και στην Αφρική που είχαν γίνει, πόσους δεν έστειλαν, και άλλα που είχε γίνει Σουηδία, Νορβηγία, δεν θυμάμαι πού, που είχε γίνει χωρίς την πάροδο του χρόνου, την ανάλογη, πάλι και εκεί υπήρξαν διάφορα παρατράγουδα. Λοιπόν, σίγουρα θα υπάρξουν και εδώ παρατράγουδα, αποκλείεται δηλαδή να είναι 100% δηλαδή τελειοποιημένη η κατάσταση. Αφού ακόμα πηγαίνουν στο περίπου για το πόσο καιρό θα είναι η ανοσία, μάλλον 90 μέρες, μετά την 7η μέρα από τη δεύτερη δόση, η οποία δεύτερη δόση θα γίνεται μετά την τρίτη εβδομάδα, θα αποκτά στα αντισώματα, που σημαίνει ότι και μέχρι την 7η μέρα της δεύτερης δόσης του εμβολίου πάλι είσαι επικίνδυνος να νοσήσεις. Δηλαδή ούτως ή άλλως όλο το θέμα είναι μπερδεμένο. Τώρα, τι θέλουν να μας δείξουν ή τι θα κάνουν ή κατά πόσον δεν θα είναι ντουμπλάζ
μοντάζ, το θέμα η βελόνα που θα τρυπήσει στο χέρι των επωνύμων, ας πούμε, για να πείσουν το λαό ότι το κάνανε. Ναι, Νίκη, επέτρεψέ μου να έχω και εγώ τις αμφιβολίες μου. Αυτό σου λέω, τα πάντα πιθανά. Εδώ έχουμε δει και έχουμε ακούσει τόσα άλλα. Ή αν μέσα στη σύριγγα υπάρχει νερό και όχι εμβόλιο. Καλά, μπορεί να μην υπάρχει νερό, να υπάρχουν βιταμίνες. Ναι, εντάξει, νερό είπα εγώ τώρα, τρόπος του λέγει, έτσι. Λοιπόν, τι να πει δηλαδή κανείς. Δεν σου ρίχνω άδικο, Δημήτρη, για τις απορίες σου. Αλλά μακάρι να μπορούσα να σου απαντήσω. Είναι όντως, ορισμένα πράγματα είναι ανατριχιαστικά. Απ' τη μια σου λένε ότι δεν θα είναι υποχρεωτικό, αλλά απ' την άλλη, όπως λες και εσύ, θα σε υποχρεώσουν. Μπράβο, θα σε αναγκάσουν των πραγμάτων θα υπάρχει μεγάλη μερίδα ανθρώπων που θα αναγκαστεί να το κάνει και χωρίς να του πούνε ότι είναι υποχρεωτικό. Διότι ας πούμε πάει σε μια δουλειά ο άλλος και του πει, η δουλειά λέμε τώρα, δεν έχεις το εμβόλιο, δεν μπορείς να προσληφθείς. Τι θα κάνει, θα πάει να το κάνει. Αν πάει το παιδί του στο σχολείο και το αποβάλουν γιατί δεν έχει κάνει το εμβόλιο, τι θα κάνει, δεν θα το πάει να το κάνει. Δηλαδή σε φέρνουν σε ένα αδιέξοδο και όπως μας περιέγραψε, εγώ δεν το είδα αυτό το σκηνικό, μας έκανε περιγραφή του Πρωθυπουργού με το χαμόγελο ότι όποιος δεν το κάνει θα περάσει δύσκολα. Αυτό ακούγεται και σε μια απειλή δηλαδή, τουλάχιστον όπως μας το ανέφερε ο Δημήτρης. Τέλος πάντων, ας είναι καλά ο άνθρωπος, εκείνος καλά πηγαίνει και στην Πάρνηθα βόλτες, εμείς είμαστε κλεισμένοι μέσα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι λέει. Ο Διαμαντής έχει αισιόδοξη άποψη με αυτό που λέει ότι εντάξει το 60%, όχι το 60%, το 70% όπως σου είπε ο πολιτικός Διαμαντή, το 70% εάν εμβολιαστεί ή έχει αποκτήσει αντισώματα, περνάμε κάπου στην ανοσία της αγέλης. Λοιπόν, τώρα το κατά πόσον, πώς το λένε, ναι, το κατά πόσον όταν φτάσουν στο επιθυμητό 70% θα σταματήσουν η επιβολή, ας πούμε, θες να ταξιδέψεις πρέπει να το κάνεις, θες αυτό πρέπει να το κάνεις, αυτό θα φανεί, δεν μπορούμε να το πούμε εκ των προτέρων, διότι εμπιστοσύνη εγώ πλέον δεν έχω σε κανέναν. Σου λένε το πρωί δεν θα κλείσει αυτό, το μεσημέρι σου λένε κλείνει. Σου λένε την προηγούμενη, ξέρω κι εγώ, αποκλείεται αυτό, την άλλη μέρα σου λένε έγινε. Λοιπόν, δεν έχω εμπιστοσύνη σε κανέναν. Τέλος. Εσύ έχεις άλλες? Εμπιστοσύνη σε όλους, τι να σου πω. Λοιπόν, εμέσως λέει πλην σαφώς μας λέει ο Νίκος 79, το είπαν πως στην ουσία το κράτος δεν θα υποχρεώσει κανέναν, αλλά οι ιδιωτικές επιχειρήσεις είναι στην κρίση τους. Είναι αυτό σου λέω, δηλαδή ο άλλος θα αναγκαστεί ανάλογα με το τι του ζητάνε, που έχει σχέση με τη ζωή του φυσικά. Διότι εντάξει, αν πρόκειται να πας σε ένα κλαμπ το βράδυ και σου πούνε έχεις εμβόλιο, δεν έχεις, δεν μπαίνεις, θα πεις σκοτίστηκα, δεν μπαίνω. Λέμε τώρα. Αλλά μιλάμε για βασικά θέματα ζωής που οπωσδήποτε θα σε καίει να τα χάσεις. Λοιπόν, αυτά είχα να σου πω, Δημήτρη μου, απάντηση δεν έχω να σου δώσω. Σου λέω, οι ανησυχίες σου δεν νομίζω ότι είναι, πώς θα το πω... Ναι, και λέει ο Δημήτρης λοιπόν, μου μόλις έστειλε μήνυμα, άντε να εμβολιαστεί το 70% να ησυχάσουμε οι υπόλοιποι. Εδώ αυτό που δεν έχω καταλάβει ακόμα και δεν έχω πάρει μια σαφή απάντηση είναι ότι πώς οι εμβολιασμένοι θα κινδυνεύουν από αυτούς που δεν έχουν εμβολιαστεί. Ποιος το είπε αυτό ότι θα κινδυνεύουν? Μα όταν δεν θα σου επιτρέπουν να μπεις σε χώρους, θέατρο, κινηματογράφο, να πας να εργαστείς αν δεν έχεις κάνει το εμβόλιο, να ταξιδέψεις αν δεν έχεις κάνει το εμβόλιο. Ερωτώ λοιπόν,
πώς είναι δυνατόν να κινδυνεύουν αυτοί που έχουν κάνει το εμβόλιο από αυτούς που δεν έχουν κάνει το εμβόλιο. Αυτό τι να σου πω. Αυτό τι να σου πω. Εκτός αν φοβούνται ότι αυτοί που δεν έχουν κάνει το εμβόλιο θα κολλάει ο ένας τον άλλον, θα νοσούν και θα... Ναι, πάλι θα έχουμε κρούσματα αφενός και θα έχουμε και κρούσματα. αφετέρου μπορεί να αυτό να σημαίνει και μια, ας το πούμε, επιφύλαξη ως προς την 100% ανοσία που σου δημιουργεί το εμβόλιο. Μπορεί να μετράει και αυτό. Δηλαδή να μην είναι και σίγουροι 100% ότι ο άλλος επειδή έχει κάνει εμβόλιο αποκλείεται να νοσήσει. Άμα δίπλα του κάθεται κάποιος που έχει κορονοϊό. Ναι, λέει, Λέω και, εγώ τώρα. λέει και αυτό. Είναι Κατάλαβες. μια πιθανότης και αυτή. Για να δω τι λέει. Εντάξει, λοιπόν, τώρα τι ήθελες να μας βάλεις να ακούσουμε. Τίποτα, Νίκη. Η πλήση εγκεφάλου που λέει ο Δημήτρης ότι κάνουν από τα ΜΜΕ. Καλά, η πλήση εγκεφάλου, αγάπη μου, έχει ξεκινήσει, το εμβόλιο το έχουν πιάσει τώρα κοντεύει μήνας, ας πούμε. Πολύ που καιρό. Ξεκινήσει. Ναι. Όλες οι συζητήσεις στο ραδιόφωνο και στη τηλεόραση είναι γύρω από το εμβόλιο. Πλήση εγκεφάλου μας κάνουν για όλα. Δεν μας έχουν... τι άκουσα το πρωί κάτι άλλο, για άλλη αρρώστια άκουσα. Μας έχουν τρελάνει στις αρρώστιες, ρε παιδιά. Όπως είναι εκείνο που βγαίνει στην τηλεόραση ή άλλοι και σου λέει πρωί βράδυ να παίρνεις τους φυγμούς σου και άμα διαπιστώσεις κάτι το περίεργο κατευθείαν να τρέξεις στο γιατρό γιατί κινδυνεύεις από αυτό, κινδυνεύεις από το άλλο. Ο φόβος. Ναι, λοιπόν, το πρωί κάτσε κοντεύω να το ξεχάσω ότι καλά για το θηροειδή μας λένε συνέχεια. Δηλαδή, πού τις θυμηθήκανε όλες αυτές τις αρρώστιες, τα παιδιά. Και μας έχουν τρελάνει, δηλαδή, σε αυτό το, πώς θα το πω, δηλαδή. Να σου πω, μήπως αυτό... Βάζεις ραδιόφωνο, ανοίγεις τηλεόραση, για τη μια αρρώστια σου μιλάνε, για την άλλη, πέρα από το πανδημικό, ας πούμε, σοκ και σύριαλ, που το βλέπεις από το πρώτο το βράδυ, τους τάφους, τα κρεβάτια, τις κουκούλες, τους γιατρούς κτλ. Δηλαδή, θεωρούν ότι μας έσωσαν τη ζωή και μας λένε ζήστε. Και από κάτι άλλο θα τους στείλουνε. Ειδικά τις μεγάλες ηλικίες. Δηλαδή, άμα πρόκειται να ξυπνάω το πρωί, να παίρνω σφυγμούς, να κοιτάω το ένα, να κοιτάω το άλλο, τότε γιατί ζω. Αφήστε λίγο τον κόσμο να πάρει ανάσα. Αν από το πρωί μέχρι το βράδυ δηλαδή σκέφτεσαι... Όχι, η πλήση εγκεφάλου δεν αφήνει να πάρει κανείς ανάσα. Πρέπει να βομβαρδίζεται καθημερινώς και συνεχόμενα. Ωραία, αγάπη μου γλυκιά, είναι ποτέ δυνατόν δηλαδή από το πρωί που θα ξυπνήσεις μέχρι το βράδυ που θα κοιμηθείς να σκέφτεσαι ποια αρρώστια σε χτύπησε. Αν είναι ποτέ δυνατόν δηλαδή. Και να είσαι και φυσιολογικός άνθρωπος. Δηλαδή πάλι που δεν ξέραν τίποτα και φτάνανε 80 και 90 να πεθάνουνε, τι πάθανε δηλαδή. Η μάνα μου δεν είχε κάνει ποτέ. Στο γυναικολόγο είχε να πάει από τότε που με γέννησε. Και πέθανε κοντά. Καλά, έχουν αλλάξει εποχές, Νίκη. Η μεγαλύτερη πανδημία που είναι ο καρκίνος και τώρα ανακοινώσανε ότι βρήκαν κάποια φάρμακα, θεραπείας. Ναι, το είπαμε την προηγούμενη φορά, ότι μάλλον πάνε για να γίνει μια ασθένεια τέλος πάντων. Ναι, η οποία θα είναι η άσημη κατά κάποιο τρόπο. Ναι, ή από τις λεγόμενες ανίατες που λέμε. Ναι. Αλλά που δεν στέλνουν, ας πούμε, στον Αγιο Πέτρο τον άνθρωπο. Καλησπέρα, Άννη. Ήρθε και η Άννη μας. Λοιπόν... Έχω εδώ και έναν ακροατή που μας ακούει από το Twitch. Είναι περίεργο το νίκ σου, φίλε. Ή φίλη, δεν ξέρω τι είσαι. Ναι. Τα tweet δεν τα βλέπω, να τα λες εσύ. Ναι. Θα πω την κατάληξη Βάμπο.
Λοιπόν, αυτό λέει θα είναι το χειρότερο εμβόλιο. Ο δρόμος προς την κόλαση, τεχνητή νοημοσύνη για την εξάλληψη του πληθυσμού. Ναι, υπάρχει και αυτή η εικασία, την έχουν εκφράσει και επιστήμονες. Ζούμε σε περίεργες εποχές. Είναι γεγονός. Ναι, τώρα θυμήθηκα τι είναι αυτό το καινούριο που άκουσα σήμερα. Την οστεοπόρωση. Ρευματοειδή αρθρίτιδα είναι άλλο, οστεοπόρωση άλλο και κινδυνεύεις από αυτό και αν είσαι πάνω από 50 να κάνεις αυτό. Βρέαντε να μην σας πω καμιά κουβέντα. Άι παρατήστε μαζί. Ναι. Άι παρατήστε μαζί ήσυχους δηλαδή. 24 ώρες το 24ωρο θα ψάχνω να βρω με πόνεσε το γόνατο έχω αυτό, με πόνεσε το αυτί έχω αυτό. Αφήστε το κοσμάκι λιγάκι να πάρει μια ανάσα. Όχι, δεν γίνεται, Νίκη. Κοίταξε να σου πω κάτι. Το σχέδιο βομβαρδισμού και πλήσης εγκεφάλου δηλαδή, και φόβου δεν αφήνει να πάρει ανάσα κανείς. Όχι αγάπη μου, δεν είναι για το καλό μας. Αφενός είναι το θέμα αυτό να είσαι συνέχεια με ένα φόβο, είτε λέγεται κορονοϊός, είτε λέγεται καρδιά, είτε λέγεται φτώχεια, είτε λέγεται... γενικά να είσαι με ένα φόβο. Αν όχι με πολλούς, με έναν να είσαι. Λοιπόν, αφενός αυτό και αφετέρου είναι και το άλλο. Κατανάλωση. Ναι, κατανάλωση φαρμάκων. Αυτή τη στιγμή σε στρέφουν στην κατανάλωση να πηγαίνεις να τα κουμπάς. Βεβαίως. Σε εξετάσεις και σε γιατρούς. Πολύ απλό. Και ο Δημήτρης γράφει εδώ, όταν σου λένε εγκρίνεται υπό όρους το εμβόλιο Pfizer, σου λένε δηλαδή κάντε το και βλέπουμε για τις παρενέργειες. Ναι, Δημήτρη, διότι έτσι είναι καλυμμένη η εταιρεία νομικά. Ναι, βέβαια. Βέβαια, σου λέει, κατάλαβες. Πώς σε βάζουν στο νοσοκομείο να υπογράψεις πριν μπεις στο χειρουργείο. Έτσι, μπράβο. Για να είναι καλυμμένες οι εταιρείες νομικά. Σου λέει πώς το είπα, ώστε για όποια παρενέργεια να μην διωχθούν νομικά ή να μην έχουν κυρώσεις ή να μην πληρώνουν αποζημιώσεις. Ναι. Λοιπόν, κάποιος λέει που ήταν θετικό στο κορονοϊό και ήταν στο νοσοκομείο της Κατερίνης και το έσκασε, τον βρήκαν 1 χιλιόμετρο πιο κάτω από το νοσοκομείο νεκρό. Και νέος νομίζω ήταν. Νοσούσε από τι νοσούσε? Από κορονοϊό. Άλλος ένας πάλι αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει. Τον προλάβανε. Μέσα στο νοσοκομείο και αυτός να συλλογότανε. Αυτός που σας λέω 47 χρονών ήτανε, που βρέθηκε νεκρός, που το είχε σκάσει από τη... Ναι, πώς βρέθηκε νεκρός όμως, δηλαδή κάτω υπό ποιες συνθήκες, δεν εξήγησαν? Αυτοκτόνησε, τον χτύπησαν? Όχι, παιδί μου, έφυγε, την κοπάνισε από το νοσοκομείο. Ναι, αυτό το κατάλαβα. Στο δρόμο κάτι, του ήρθε μια συγκοπή, μια ανακοπή και έμεινε στο δρόμο. Το δεν είπανε, να πάει πιο μακριά, αυτό 1 χιλιόμετρο. Το είπανε όμως ότι έπαθε ανακοπή, έπαθε συγκοπή. Από κάτι θα πήγε, παιδί μου, κορονοϊό κάτι ήθελα να ξέρα εάν... Καλά, κοίταξε, αν δεν του κάνουν νεκροψία τώρα δεν μπορούν να πούνε με σιγουριά ποιο ήταν το τελικό που τον έστειλε. Αυτοκτονία δεν ήτανε πάντως. Τι πράγμα? Αυτοκτονία δεν ήτανε πάντως. Όχι, η αυτοκτονία δεν αναφέρεται. Ούτε ατύχημα. Όχι. Όχι, τουλάχιστον από ό,τι διάβασα, όχι. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλη έρευνα λέει τώρα ότι το σεξ μειώνει κατά 50% τον κίνδυνο εμφράγματος και εγκεφαλικού. Μέχρι προχτές λέγανε ότι είναι επικίνδυνο. Τώρα ξαφνικά λένε ότι για άλλους λόγους. Είναι επικίνδυνο για άλλους λόγους. Ναι. Αν κάνεις όμως το εμβόλιο θα είσαι μια χαρά. Κατάλαβες? Όχι, δεν ξέρω τώρα για εμβόλιο. Αυτό ήταν εκτός εμβολίου. Ναι, αλλά... ναι. Όσο ισχύει η πανδημία είναι επικίνδυνο το σεξ. Όταν όμως μπούμε σε στάδια πλέον... ναι, τώρα είμαστε μόνο μέσω Skype. Ναι, έτσι, μπράβο. Σύντροφοι. Μετά, αφού... Αυτοί δεν μένουν στο ίδιο σπίτι, οι σύντροφοι, ναι, να επικοινωνούν μόνο μέσω Skype και ο καθένας να είναι μόνο στο σπίτι του.
Υποθέτω για τους ελεύθερους το έχουν βγάλει αυτό. Καλά, όχι για τους παντρεμένους, εντάξει. Για αυτούς που μένουν στα σπίτια τους, να το πω έτσι. Ναι. Και έχουν μια σχέση. Λοιπόν, η Ρώμη απαγορεύει τις δημοφιλείς, λέει, για τους τουρίστες άμαξες με τα άλογα από τους δρόμους της πόλης, σε μια κίνηση που στοχεύει να προστατεύσει τα ζώα έπειτα από χρόνια διαμάχης για την ευημερία τους. Έτσι δήλωσε η δήμαρχος Βιρτζίνια Ράτζι. Οι άμαξες δεν θα μπορούν πλέον να κυκλοφορούν στους δρόμους, μονάχα μέσα στα ιστορικά πάρκα. Οργανώσεις όμως προάσπισης, λέει, των δικαιωμάτων των ζώων διαμαρτύρονται εδώ και καιρό για τη συγκεκριμένη δραστηριότητα, υποστηρίζοντας ότι τα άλογα υποφέρουν κάτω από τον καλοκαιρινό ήλιο, καθώς αναγκάζονται να σηκώνουν μεγάλα βάρη στους λιθόστρωτους δρόμους. Δεν θα δείτε ποτέ ξανά κουρασμένα άλογα στους δρόμους της πόλης, τις ώρες με τις υψηλότερες θερμοκρασίες και ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, διότι το απαγορεύσαμε ρητά, επεσήμανε η δήμαρχος. Οι οδηγοί όμως των αμαξών, που δίνουν μάχη να επιβιώσουν, ειδικά και λόγω της κρίσης του κορονοϊού, λένε ότι αυτή η απόφαση της Δημάρχου θα είναι μεγάλο πλήγμα για αυτούς. Η δραστηριοποίηση στα πάρκα, που τους επιτρέπει δηλαδή, δεν θα είναι ποτέ η ίδια με το είδος της δραστηριότητας που μπορούσαν να ασκήσουν στο κέντρο της πόλης. Αυτά δήλωσε ο επικεφαλής της Ένωσης Οδηγών των Αμαξών. Αν θυμάστε, κάτι τέτοιο είχε ξεκινήσει να γίνεται και με τα γαϊδουράκια στη Σαντορίνη. Καταλήξαμε τον άνθρωπο υποζύγιο και τώρα ξαφνικά μετά από τόσα χρόνια αποφασίσαμε να φροντίσουμε τα άλογα, τα γαϊδούρια από αυτό που μια ζωή ξέραμε ότι κάνουν. Τέλος πάντων, ας είναι και έτσι. Αλλάζουν οι ρόλοι στη ζωή. Τι να κάνουμε. Τώρα τι άλλο να σας πω. Να σας πω αυτό. Η Διεθνής Οργάνωση Εργασίας έδωσε στη δημοσιότητα μία έκθεση παγκόσμια που έχει κάνει για τους μισθούς και δείχνει ότι το πρώτο εξάμηνο του 2020 μια πίεση προς τα κάτω στο επίπεδο ή και στο ποσοστό αύξησης των μέσων μισθών στα 2 τρίτα των χωρών έχει πάει προς τα κάτω. Η οργάνωση αυτή, λέει, του ΟΗΕ διευκρινίζει πως στις άλλες χώρες ο μέσος μισθός αυξήθηκε με τρόπο σε μεγάλο βαθμό τεχνητό, αντανακλώντας τις επακόλουθες απώλειες θέσεων απασχόλησης που έπληξαν τους χαμηλά αμοιβόμενους εργαζόμενους. Μια χαρά πάμε. Ποτέ δεν ήμασταν καλύτερα. Συμφωνείς ή διαφωνείς, Άλεξ? Διαφωνώ, Νίκη. Αυτό το συμφωνείς ή διαφωνείς. Άλεξ, περισσότεροι από 47,7 εκατομμύρια άνθρωποι υπέφεραν από την πείνα το 2019 στη Λατινική Αμερική. Δηλαδή το 7,4% του πληθυσμού. Η κατάσταση αναμένεται να χειροτερεύσει, λέει, φέτος εξαιτίας της πανδημίας. Δόξα τω Θεώ, δηλαδή, τον κορονοϊό μπορεί να μην τον κολλήσουν, αλλά από φτώχεια θα πάνε πολύ. Έγραφε ένας γιατρός στο Twitter το πρωί: δεν φτάνει, λέει, όλη η ταλαιπωρία, οι συνεχόμενες εφημερίες, το ότι δεν βλέπουμε την οικογένειά μας για μέρες σερί και το άγχος όταν τους δούμε, μήπως τους κολλήσουμε, κάτι που μεταφέραμε από τους ασθενείς. Σήμερα, λέει, ενημερωθήκαμε ότι δεν θα πληρωθούμε για αυτό το μήνα, αλλά τον επόμενο. Κατά τα άλλα, ακούσαμε τον κύριο Υπουργό Υγείας που είπε ότι δίνει διπλή αμοιβή στους γιατρούς που θα θελήσουν
Ναι, Να πάρουν μήπως εννοούσε ποδηλάτα. Νίκη ότι θα πάρουν δύο μισθούς μαζί. Αυτό, Αυτό όχι λέω. ότι δεν θα πληρωθούν καθόλου. Μα δεν κατάλαβες τι είπα. Οι ήδη υπάρχοντες γιατροί είναι αυτοί που δεν θα πληρωθούν. Αυτοί που θα πάνε τώρα, Θα επικουρικοί. πληρωθούν, αλλά θα πληρωθούν 2 μήνες μαζί. Δεν θα πληρωθούν το μήνα Δεκέμβρη, τον Ιανουάριο, ας πούμε, θα πάρουν και τους 2 μήνες μαζί. Δεκέμβρης-Ιανουάριος. Αυτή τη λεπτομέρεια δεν την ξέρω. Εγώ σου λέω ότι έγραφε ο γιατρός το πρωί. Εγώ δεν είμαι γιατρός για να είμαι στο τι εισπράττω και να ξέρω λεπτομέρειες. Έγραφε λοιπόν ότι δεν έχουν πληρωθεί το μήνα. Και δεν θα το πληρωθούν, θα το πληρωθούν τον άλλο μήνα. Ωστόσο, το αστείο, σε εισαγωγικά της υποθέσεως, είναι ότι αυτόν που δουλεύει και βρίσκεται σε αυτή τη φάση δεν τον πληρώνεις αυτό το μήνα και τάζεις στον άλλον πήγαινε και θα σου δώσω διπλό μισθό. Αυτό ήθελα να πω. Γι' αυτό και το ανέφερα. Σε λιγάκι που λέτε, θα μας ταΐζουνε και τεχνητό κρέας. Το είχαμε πει πριν από 1-2 χρόνια και από ό,τι φαίνεται τώρα πλέον φτάσαμε στο... μια εταιρεία στη Σιγκαπούρη πήρε άδεια για να παράγει και να πουλά εργαστηριακό κρέας κοτόπουλου από ζωικά κύτταρα. Θα έχει τη μορφή κοτομπουκιάς και τιμές κοτόπουλου υψηλής ποιότητας. Η Σιγκαπούρη έδωσε το πράσινο φως στην αμερικανική startup εταιρεία Eat Just για την πώληση κρέατος κοτόπουλου που έχει παρασκευαστεί σε εργαστήριο, δίνοντας για πρώτη φορά παγκοσμίως ρυθμιστική έγκριση για την κυκλοφορία στην αγορά του λεγόμενου καθαρού κρέατος που δεν προέρχεται από σφαγμένα ζώα. Το κρέας αυτό, το οποίο θα πωλείται σε μορφή κοτομπουκιών, θα κοστολογηθεί σε τιμές κοτόπουλου υψηλής ποιότητας όταν θα πρωτοκυκλοφορήσει σε κάποιο εστιατόριο της Σιγκαπούρης, στο άμεσο μέλλον, όπως δήλωσε, λέει, ο συνειδητής και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας. Πρόκειται, λέει, για μια πρόοδο στην παγκόσμια βιομηχανία τροφίμων, καθώς πολλές εταιρείες αναζητούν τρόπους παραγωγής κρέατος με μικρότερο αντίκτυπο στο περιβάλλον. Λοιπόν, αυτά, σε λίγο θα τρώμε και, πώς να το πω, μαϊμού κρέας, όχι, υποτιθέμενο κρέας. Συμπυκνωμένη τροφή. Ναι, ναι. Λοιπόν, στην Ιρλανδία ξεπέρασαν, λέει, κάθε όριο σε σχέση με τα Χριστούγεννα και με τη λειτουργία των ναών. Πληροφορίες λένε ότι οι εκκλησίες δημιουργούν ένα σύστημα online κρατήσεων προκειμένου να καλύψουν τις ημέρες των Χριστουγέννων, ώστε να ελέγχονται ποιοι και πόσοι παρακολούθησαν τις θείες λειτουργίες. Αν και ακόμη τίποτε δεν είναι, λέει, οριστικό, δεν αποκλείεται λόγω κορονοϊού κάποιοι κεντρικοί ναοί να ζητήσουν από τους ενορίτες να κάνουν κράτηση για μια θέση στη λειτουργία. Και αυτό γιατί η κυβέρνηση της χώρας αναμένεται να δώσει άδεια για αύξηση του αριθμού των πιστών κάτω από αυστηρές προϋποθέσεις βέβαια, ώστε σε περίπτωση που παρουσιαστεί κάποιο κρούσμα να μπορεί να γίνει εύκολα η ιχνηλάτηση. Εντάξει, έχει κάποιο λογικό τώρα αυτό. Γι' αυτό κρατάνε ονόματα, ας πούμε, ποιοι παρέστησαν, ώστε αν ομιγέννητο παρουσιαστεί κάποιο κρούσμα, να ξέρουν ποιους θα ειδοποιήσουν. Κάποιοι ιερείς, λέει, πάντως έχουν ήδη δημιουργήσει τμήμα κράτησης, κάτι που αναμένεται να διευρυνθεί, ας πούμε, και σε άλλους. Θέλουν, λέει, με αυτόν τον τρόπο να διατηρήσουν τους πάντες ασφαλείς. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι διαφωνώ και ιδιαίτερα σε αυτό. Στο να έχουν τουλάχιστον μία λίστα, πώς ζητούν στο αεροπλάνο τη λίστα των επιβαινόντων.
ομιγέννητο μας συμβεί κάτι, να ξέρουν ποιοι ήταν μέσα. Το ίδιο και στα καράβια. Τώρα το βλέπουμε και στον εκκλησιασμό. Και στα κομμωτήρια ισχύει αυτό τώρα με την πανδημία. Ραντεβού, όνομα, τηλέφωνο. Είναι υποχρεωμένη να κρατάει λίστα η κομμότρια. Πάει και αυτό... η όλη μας, πώς να το πω, προσπάθεια και η όλη μας η ελπίδα σε σχέση με τον Ερντογάν και τα βίτσια του είναι το να λέμε συνέχεια μήνες τώρα, από τότε που τέλος πάντων το χόντρινε το παιχνίδι, να το πω έτσι, περιμένουμε τη μαμά Ευρώπη, ας πούμε, να επιβάλλει κυρώσεις και κυρώσεις και κυρώσεις και βλέπουμε όλο τρώμε πόρτα. Ξέχασε τον Νίκη, τίποτα από αυτά δεν συμβαίνει και η Γερμανία... Περίμενε, όλο τρώμε πόρτα. Ναι. Και άκουσα και χθες τον Υπουργό Ανάπτυξης που είπε ότι περιμένουν τη στιγμή που η Γερμανία θα φτάσει σε αδιέξοδο, και ποιο εννοούσε αδιέξοδο, το να πρέπει να αποφασίσει αν θα πάει με την Ευρώπη ή αν θα πάει με τον Ερντογάν, με τα συμφέροντά της. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε, λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να έρθει ποτέ, γιατί η Γερμανία νιώθει τόσο... Μα ναι, το Συμβούλιο Κορυφής έχει δύο πόλους, τον γερμανικό και τον γαλλικό. Ναι. Λοιπόν, η Τουρκία πιέζει όπου υπάρχουν ρωσικά συμφέροντα υπέρ της Γερμανίας. Η Γερμανία δεν θέλει να επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία. Μάλιστα δεν ξέρω αν το άκουσες, ότι οι Τούρκοι θέλουν να αλλάξουν στο ΝΑΤΟ το όνομα του Αιγαίου πελάγους σε νησιωτική θάλασσα. Όχι, αυτό δεν το άκουσα. Ναι. Εκεί είναι να τρελαίνεσαι εντελώς δηλαδή. Μα και ένας Αμερικανός, τώρα δεν μου διαφεύγει το όνομά του, από το καινούριο team του νέου Προέδρου, έκανε την εξής περίεργη... Πάντως κυρώσεις με υποβρύχια να τρέχουν, με πρόσφυγες και τη Ρωσία να ελοχεύει, δεν πρόκειται να δούμε, παιδιά, ξεχάστε το. Λοιπόν, εδώ όμως θέλω, γι' αυτό το ανέφερα, όχι ότι πιστεύω ότι θα επιβάλλει κυρώσεις, αλλά και εμείς πλέον το έχουμε παραξηλώσει, δηλαδή συνέχεια μιλάμε για τις κυρώσεις και για τις κυρώσεις. Συνέχεια φωνάζουμε δηλαδή τον αδερφό να κάνει ταντά τον Ερντογάν. Εμείς δεν έχουμε δηλαδή αποφασίσει μόνοι μας τι θέλουμε να κάνουμε. Τέλος πάντων. Αν θυμάστε τώρα πριν 3-4 χρόνια, πότε ήταν που έχει επιβάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση κυρώσεις στη Ρωσία. Εντάξει. Από αυτές τις κυρώσεις εμείς έχουμε πάθει μεγάλη ζημιά. Η παραγωγή δηλαδή, όχι εσύ και εγώ. Η παραγωγή της Ελλάδος, που έκαναν εξαγωγές σε αγροτικά προϊόντα στη Ρωσία, και μιλάμε για μια χώρα εκατομμυρίων, όχι ας πούμε για μια χώρα με 1 εκατομμύριο κατοίκους, τους έχουν κοπεί τα χέρια. Ποιος ασχολήθηκε με το τι χάσαμε εμείς? Δηλαδή τώρα δεν κάνουν κυρώσεις στην Τουρκία και η εξήγηση, ας πούμε, η λογική που δίνουν και η δική μας πολιτική είναι ότι βρε παιδιά, έχει συμφέροντα η Γερμανία. Δηλαδή για τα συμφέροντα της Ελλαδίτσας που τα γράψανε μην πω πού και σε μια εποχή που ήταν σε οικονομική κρίση. Νίκη, η Ελλάδα δεν έχει φίλους και δεν είχε ποτέ φίλους. Λοιπόν, ποιος νοιάστηκε λοιπόν για το τι χάνει η Ελλάδα με τις κυρώσεις που έχουν υποβάλει στη Ρωσία? Είδου λοιπόν, η Ελλάδα παραδοσιακά εξήγαγε αγροτικά προϊόντα στη Ρωσία, η οποία μάλιστα για ορισμένα από αυτά ήταν επί έτη ο κύριος αγοραστής τους. Λίγο πριν ενεργοποιηθεί η απαγόρευση, οι εξαγωγές της Ελλάδας στη Ρωσία άγγιζαν τα 406 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 41,5% ήταν αγροτικά προϊόντα. Με άλλα λόγια, το ρωσικό μπλόκο που επέβαλε η Ευρώπη στέρισε από τους Έλληνες παραγωγούς ποσό που ξεπερνούσε
τα 178,4 εκατομμύρια ευρώ. Η ρωσική αγορά απορροφούσε σχεδόν το 18% των συνολικών εξαγωγών όπωροκυπευτικών, το 50% εξαγωγών φράουλας και σχεδόν το 25% των εξαγωγών ροδάκινου, νοπό και κομπόστα. Άλλα ελληνικά προϊόντα που είχαν πέρασει στη Ρωσία ήταν τα νοπά ακτινίδια, βερίκοκα, κεράσια, νοπά μπρουνιών και νεκταρίνια, ελαιόλαδο και κλάσματά του, πολτή καρπών και φρούτων, μαρμελάδες, αγκούρια νοπά και διατηρημένα και ελιές. Και ποιος επωφελήθηκε λοιπόν αυτά τα χρόνια που η Ελλάδα χάνει αυτά που χάνει? Η Τουρκία. Διότι πλέον τα παίρνει από την Τουρκία η Ρωσία. Καταλάβαμε? Αλλά δεν είδα να διαμαρτυρηθούν. Τότε στην αρχή είχε ακουστεί έτσι μια διαμαρτυρία στο κοινοβούλιο και αυτά για τη χασούρα της Ελλάδας. Δεν είδα να ασχολείται κανείς πλέον για αυτά τα εκατομμύρια που έχει χάσει η Ελλάδα. Γιατί δεν μας βγάλουν μια αποζημίωση, δηλαδή, εν διάφορες περιπτώσεις, γιατί γουστάραν τις κυρώσεις στη Ρωσία, ενώ στον Ερντογάν δεν τους γουστάρουν. Όπως έχασε η Ελλάδα, να χάσουν και εκείνοι. Δεν μπορεί να παίζουν δηλαδή το κρυφτούλι, τον κάνουμε νταντά, του τραβάνε το αυτάκι και του λένε πήγαινε παιδί μου και συνέχισε. Γιατί αυτό γίνεται, αυτό το παιχνίδι γίνεται. Και εμείς τα είχαμε να βγαίνουμε και να λέμε η Ευρώπη θα επιβάλλει κυρώσεις. Αυτό είναι το σλόγγαν της δικής μας θέσης, ας πούμε. Περιμένουμε τις κυρώσεις. Και οι κυρώσεις είναι αυτό που είπα και την άλλη φορά. Του τραβάμε το αυτάκι και μετά του λέμε πήγαινε και συνέχισε. Και αυτό είναι όλο. Λοιπόν, αυτά που λέτε. Έχουμε ξετιναχθεί από όλες τις πλευρές από ό,τι καταλαβαίνετε. Έτσι δεν είναι? Μη μου πείτε ότι δεν έχουμε ξετιναχθεί. Και τώρα να δεις πόσα επαγγέλματα θα εξαφανιστούν, πόσοι άνθρωποι θα μείνουν αιωρούμενοι. Ούτε και μπορείς να βασιστείς στα επιδόματα. Και εδώ που τα λέμε πράγματι δεν υπάρχει κανένα, πώς να το πούμε, μηχάνημα που να γεννάει λεφτά. Άμα κλείσουν οι δουλειές, άμα πώς θα αναπληρωθεί, ας πούμε, πού θα βρει όλος αυτός ο κόσμος δουλειά? Μη σου πω δηλαδή και όλους τους ξενόφερτους που υπάρχουν. Πού θα απορροφηθούν όλοι αυτοί, σε τι δουλειές? Εντάξει, μιλάμε για επιδόματα και τα επιδόματα δεν είναι η λύση, ρε παιδιά. Τα επιδόματα είναι δώσε μου και εμένα μπάρμπα, ας πούμε, να περάσω αυτή την εβδομάδα ή αυτό το μήνα. Αυτό είναι όλο το επίδομα. Δεν σου καλύπτει, δεν σου κλείνει τρύπες. Δεν σου καλύπτει πράγματα που χωλένουν δηλαδή στην καθημερινότητά σου, στις ανάγκες σου, τις πραγματικές. Τι να πω δηλαδή? Και τους βλέπεις με μια απάθεια, με μια ηρωνία, με μια αλαζονία, ας πούμε, σαν να μην τρέχει τίποτα. Τελείωσε. Αρχή που είναι στις βίλες τους και που κινούνται παντού και τα λεφτά τρέχουν από τις τσέπες τους. Δεν τον ρωτάνε τον άλλον πώς τα βγάζει πέρα με 3 εκατοστάρικα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τώρα όσον αφορά λέει για την εργασία από το σπίτι, είναι μια παγίδα, μπορεί να αυξήσει λέει, τα ωράρια και να λύνει τα όρια και επαγγελματικής και ιδιωτικής ζωής. Σαφώς. Καταστρατηγεί και την ιδιωτική σου ζωή ή από το σπίτι εργασία. Να ξέρουμε τι λέμε. Και επιπλέον να σκεφτούμε και το άλλο. Δεν έχουν όλοι βίλες και δωμάτια που μπορεί να απομονώνεται ο ένας και να το κάνει γραφείο, ας πούμε. Ο περισσότερος κόσμος, στο μεγαλύτερο ποσοστό του, μένει σε έναν ενιαίο χώρο. Και το ζευγάρι με τα παιδιά τους. Λοιπόν, φαντάσου τώρα να δουλεύουν και οι δύο από το σπίτι και να έχουν και 2 παιδιά μέσα.
Λοιπόν, εκτός λέει ωραρίου εργασίας οι εργαζόμενοι πρέπει να έχουν τη δυνατότητα, όλο αυτό προβληματίζει και κάποιους, ας πούμε, που σκέφτονται ορισμένα πράγματα ότι πρέπει να γίνουν. Λοιπόν, γι' αυτό ακούστε αυτό. Οι εργαζόμενοι πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να απενεργοποιούν ψηφιακές συσκευές χωρίς να αντιμετωπίζουν συνέπειες. Έτσι δηλώνει η Επιτροπή Απασχόλησης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Τι σωστό είναι αυτό. Δηλαδή, σημαίνει ότι κάποια στιγμή πρέπει να κάνει κλακ, να απομονώνει και να αφοσιώνεται στην ιδιωτική του ζωή. Δεν μπορεί επειδή δουλεύει από το σπίτι να είναι τα πάντα ανοιχτά 24 ώρες το 24ωρο. Σε ψήφισμα, λέει, που εγκρίθηκε, τι έχουμε σήμερα, Πέμπτη, την Τρίτη, με 31 ψήφους υπέρ, 6 ψήφους κατά και 18 αποχές, οι ευρωβουλευτές της Επιτροπής Απασχόλησης δηλώνουν πως οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να διασφαλίζουν ότι οι εργαζόμενοι μπορούν να ασκούν αποτελεσματικά το δικαίωμα της αποσύνδεσης μεταξύ άλλων μέσω συλλογικών συμβάσεων. Επισημαίνουν ότι το δικαίωμα αυτό είναι ζωτικής σημασίας για την προστασία της υγείας των εργαζομένων. Πάλι καλά που το επισημαίνουν, τώρα από εκεί και πέρα παίζει ρόλο και σε τι εργοδότη θα πέσεις. Λοιπόν, η νοοτροπία που δεν επιτρέπει στους εργαζόμενους να ξεχάσουν τη δουλειά τους, αλλά και η αυξανόμενη προσδοκία ότι αυτή θα πρέπει να είναι διαθέσιμη ανα πάσα στιγμή, αυτό που σας είπα πριν, 24 ώρες το 24ωρο, πώς. Μπορούν λοιπόν να επηρεάσουν αρνητικά την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής, τη σωματική και ψυχική υγεία και την ευημερία. Αυτό δήλωσε η Επιτροπή Απασχόλησης. Οι αρμόδιοι ευρωβουλευτές καλούν την Επιτροπή να υποβάλει πρόταση για οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με αυτό το δικαίωμα της αποσύνδεσης, δεδομένου ότι αυτό δεν κατοχυρώνεται ρητά στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Άρα υπάρχει κάπου ένα κενό εκεί, το οποίο θέλουν να τακτοποιηθεί και καλά κάνουν. Οι βουλευτές τονίζουν επίσης ότι η δυνατότητα κλεισίματος στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να αποτελεί... Άλεξ, μιλάς? Θα πρέπει να αποτελεί... Όχι, Νίκη, σε ακούμε. Θα πρέπει να αποτελεί θεμελιώδες δικαίωμα, επιτρέποντας στους εργαζομένους να απέχουν από τα εργασιακά καθήκοντα και την ηλεκτρονική επικοινωνία εκτός ωραρίου εργασίας χωρίς επιπτώσεις. Δηλαδή αυτό, όπως όταν είσαι στη δουλειά κάποια ώρα φεύγεις, το ίδιο να συμβαίνει και όταν δουλεύεις από το σπίτι. Αυτό λοιπόν με την τηλεεργασία. Εκείνο που σας έλεγα πριν για τα εμβόλια, η Interpol ήταν, όχι η CIA που σας είπα, το διορθώνω, αλλά εντάξει, η Interpol με CIA μπερδεύτηκα, στο απομνήμης. Λοιπόν, παγκόσμιο συναγερμό προς 194 χώρες εξέδωσε η Interpol, προειδοποιώντας ότι δίκτυα του οργανωμένου εγκλήματος είναι πιθανόν να βάλουν στο στόχαστρο τα εμβόλια για τον ιό, τον καινούριο, καθώς και ότι θα επιδιώξουν να πουλήσουν πλαστά εμβόλια. Καθώς οι κυβερνήσεις, λέει, ετοιμάζονται για τη διανομή των εμβολίων, εγκληματικές οργανώσεις σχεδιάζουν να διεισδύσουν και να διαταράξουν τις αλυσίδες τροφοδοσίας. Τα εγκληματικά δίκτυα θα στοχεύσουν επίσης ανυποψία στους πολίτες μέσω πλαστών ιστότοπων και ψευδών θεραπείων, θέτοντας σε σημαντικό κίνδυνο την υγεία τους, ακόμη και για τη ζωή τους. Έτσι προειδοποίησε ο Γενικός Γραμματέας της Interpol, Γιούγκερ Στοκ. Έχετε τα υπόψη σας λοιπόν. Γιατί μπορεί να αρχίσουμε να λαμβάνουμε και μηνύματα στα email. Ναι, τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Ναι, μην είμαστε τόσο έτσι large σε ό,τι μας στέλνουν να το βουτάμε κατευθείαν. Η Ιαπωνία στοχεύει το 2021 να γίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες στο Τόκιο. Και να υποδεχτεί, περιμένει μεγάλο αριθμό επισκεπτών από το εξωτερικό, χωρίς
να επιβάλλει υποχρεωτικό εμβολιασμό ή καραντίνες. Το παίζει κορώνα γράμματα από ό,τι βλέπω. Όπως αναφέρει, λέει, οι Νικαίοι, πώς το λένε, οι τουρίστες που θα μεταβούν στην Ιαπωνία θα πρέπει να έχουν υποβληθεί σε τεστ κορονοϊού. Το ρεπορτάζ, το οποίο δεν ανέφερε τις πληγές του, δεν διευκρίνησε πόσους επισκέπτες θα επιτρέπεται, αλλά είπε ότι η Ιαπωνία δεν θα περιορίσει τη χρήση ξένων ταξιδιωτών από τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Οι διοργανωτές των αγώνων έχουν πουλήσει σχεδόν 1 εκατομμύριο εισιτήρια στο εξωτερικό, όπως αναφέρει η εφημερίδα, σε σύγκριση με 4,5 εκατομμύρια εισιτήρια που πουλήθηκαν στην Ιαπωνία. Δηλαδή γύρω στα 5,5 εκατομμύρια έχει πουλήσει μέχρι στιγμής για τους Ολυμπιακούς. Και σύμφωνα με τους ισχύοντες περιορισμούς προστασίας, κάθε επισκέπτης που εισέρχεται στην Ιαπωνία μπαίνει σε 14 μέρες απομόνωσης. Αυτό το λένε έτσι, το λένε κι αλλιώς. Στο τέλος θα δούμε πού θα καταλήξουν. Γιατί δείχνει ότι είναι αποφασισμένοι να μην το βάλει σαν όρο. Αυτά και με τους Ολυμπιακούς. Πουλάνε εισιτήρια, βλέπετε, στο full. Ποια νομίζετε ότι είναι η πιο ενδεδειγμένη χώρα για να ζήσεις καλύτερα στην Ευρώπη? Άλεξ? Η Ελλάδα. Όχι. Λοιπόν, κάποτε υποτίθεται ότι πήγαιναν στην Αγγλία να βρουν δουλειά γιατί ήταν καλύτερη μισθή κτλ. Με τη μόνη διαφορά ότι ναι μεν είχε καλύτερους μισθούς η Αγγλία, αλλά είχε και ακρίβεια. Έτσι. Λοιπόν, τώρα λένε για πορτοκαλιά που κάνει πορτοκάλια το Λουξεμβούργο και την ομώνυμη πρωτεύουσά του. Αυτό που είπα για την Αγγλία, ότι ένα από τα χαρακτηριστικά, λέει, ως προς τη ζωή στην Αγγλία είναι το ύψος του μισθού που ακούει κάποιος, αλλά αν αυτό το συνυπολογίσει με το κόστος ζωής, θα δει ότι δεν υπάρχει καμιά τεράστια διαφορά σαν το μισθό που ακούει, ας πούμε. Δεν φαίνεται και τόσο μεγάλος ο μισθός αν υπολογίσει το κόστος ζωής. Το ίδιο ισχύει και για την Ελβετία. Στο Λουξεμβούργο όμως, για το Λουξεμβούργο όμως, δεν ισχύει αυτό. Φυσικά, λέει, η ζωή δεν είναι στα επίπεδα της Ελλάδας, αλλά στο περίπου κοντά. Και αυτό το αναλογικά, λέει, απαντάται στον κατώτατο μισθό που συναντά κανείς στη χώρα αυτή, που είναι ο κατώτατος μισθός 2.141,99 ευρώ, ενώ το μέσο κατακεφαλή εισόδημα είναι τα 4.900 ευρώ. Το κόστος ζωής όμως, ξέρετε πόσο είναι εκεί? 800 με 900 ευρώ. Χωρίς το ενίκιο του σπιτιού, λέει. Αυτό είναι ένα ποσό, λέει, χωρίς μιζέρια, αλλά με δραστηριότητες μέσα όπως το γυμναστήριο, άθλημα, σινεμά, αγορά ρούχων. Δηλαδή το 800 με 900 που μας δίνει τα έχει μέσα όλα αυτά, εκτός από ενίκιο. Ανάλογα, λέει, με το lifestyle σου και το πόσο υγιεινό ή όχι είναι, θα μπορούσε αυτό το ποσό να φτάσει και τα 750 ευρώ. Πράγμα που σημαίνει ότι αν κάποιος και με μια πρόχειρη συζήτηση, λέει, σε σπίτια στην πρωτεύουσα, τα ενοίκια ποικίλουν ανάλογα με το μέρος που διαμένεις. Γι' αυτό παίρνουμε μια μέση τιμή ενός σπιτιού, λέει, που είναι στα 1.600 ευρώ, ένα σπίτι με 2 υπνοδωμάτια. Λοιπόν, ένα πολύ μεγάλο, λέει, πλεονέκτημα για τη χώρα είναι το καθεστώς της σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και η γεωγραφική της θέση. Για κάποιον που θέλει να ταξιδεύει στην Ευρώπη, το Λουξεμβούργο προσφέρεται με τιμές πολύ καλύτερες από ό,τι Αθήνα ή το Λονδίνο, με περισσότερη ποικιλία στο δίκτυο ανταπόκρισης με άλλες πόλεις εκτός χώρας. Λοιπόν, να αρχίσουμε να φεύγουμε για το Λουξεμβούργο. Οι νεότεροι τουλάχιστον ψάχνουν για δουλειά. Άλλες.
τουλάχιστον θα μπορούν να τους μένει και κάτι. Θα πάνε και λίγα χρόνια για να γυρίσουν πίσω. Έτσι όπως μας τα λέει, δηλαδή περιγράφει εδώ. Εντάξει τώρα, Άννικη. Λοιπόν, εντάξει. Κρατάω μικρό καλάθι. Δεν είπα να φύγουμε κιόλας κατευθείαν. Απλώς μια και το είδα, σας το είπα. Αλλά εντάξει, είναι επιλογή πολλών νέων τουλάχιστον που ξεκινούν την καριέρα τους να πάνε να ζήσουν στο εξωτερικό και της μόδας πια είναι το Λουξεμβούργο. Okay. Κατά καιρούς αλλάζουν. Πρόταση κάνουν. Ναι, αλλάζουν κατά καιρούς. Άλλες φορές, παλιότερα ήταν η Αγγλία, πιο παλιά ήταν η Γαλλία, τώρα είναι το Λουξεμβούργο, αύριο θα είναι η Ιταλία. Αλλάζουν αυτά, ναι. Αλλάζουν οι συνθήκες. Στην Ελλάδα πότε θα έρθουν εκτός από τους μετανάστες, πότε θα γυρίσουν πίσω ή πότε θα έρθουν. Ναι, περιττό να σας πω ότι είχαν ανεβάσει φωτογραφίες στο διαδίκτυο με διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή αυτό ξεπερνάει κάθε όρη φαντασίας, έτσι, σε μια εποχή καραντίνας. Είναι κάτι που δεν υπάρχει εξήγηση. Τώρα όσον αφορά το ποιοι έχουν προσβληθεί από ιό και πολλοί επώνυμοι, είπαμε δεν κάνει εξαίρεση ο ιός. Και για τον Περιφερειάρχη διάβασα χθες ότι είναι θετικός στον ιό. Το άλλο πάλι που λένε ότι ο κορονοϊός πλέον λέει έχει μπει στα σπίτια μας και μεταδίδεται ενδοοικογενειακά. Δηλαδή να αρχίσουμε και στο σπίτι ο ένας να υποψιάζεται τον άλλον. Πού το πάτε ήθελα να ξέρα. Και η κυρία Λινού και ο κύριος Άδωνης τον άκουσα να το λέει και δεν θυμάμαι και ποιος άλλος. Επεσήμανε λέει πως θα πρέπει να έχουμε το νου μας για το παραμικρό σύμπτωμα. Εντάξει, τώρα αρχίζουμε να υποψιαζόμαστε και η ίδια η οικογένεια μεταξύ της. Έχουμε κόψει τις χειραψίες και τους αναγκαλισμούς εκτός οικίας και εκτός οικογενειακού περιβάλλοντος και είμαστε με τις μπουνιές ή με τους αγκώνες. Τώρα αρχίζουμε και μέσα στο ίδιο μας το σπίτι να κοιτάμε καχύποπτα ο ένας τον άλλον. Βλέπουμε πάλι όπου υπάρχει όχι συνοστισμός, όπου είναι πολύ, λογικό είναι να υπάρχουν και πολλά κρούσματα. Όπως και πάντα οι επιδημίες στα σχολεία εκδηλωνόντουσαν και η γρίπη, εκεί που ήταν πολλά άτομα μαζί. Γι' αυτό βλέπουμε τώρα και στο στρατό, ας πούμε στην Τρίπολη βρέθηκαν 29 θετικοί ας πούμε στο στρατόπεδο και σήμανε συναγερμός. Γυροκομεία, σχολεία, εκεί που είναι πολύ μαζί. Είναι λογικό. Ένας να έχει κολλήσει άλλους 30-40. Αυτή τη στιγμή που είναι πολύ στον ίδιο χώρο. Δεν είναι κάτι παράλογο δηλαδή που πρώτη φορά συμβαίνει στην οικουμένη. Κυκλοφορούν πάλι διάφορα. Μέχρι να φτάσουμε στην κατάληξη, θα περάσουν και χρόνια βέβαια. Νέες αποκαλύψεις λέει για τον κορονοϊό, ότι κυκλοφορούσε στις Ηνωμένες Πολιτείες από το Δεκέμβριο του 19. Οπότε τρέχα γίνεται. Καλά, έχουν ακουστεί πολλά. Τι λες? Έχουν ακουστεί πολλά τέτοια, ναι. Πολλά. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να πω και κάτι και θέλω την προσοχή σας. Είναι άσχετο από τα θέματα αυτά που λέμε, αλλά πολύ σχετικό με το θέμα ότι χρειάζεται να ακουστεί. Έκκληση για βοήθεια κάνει το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Οι επιπτώσεις του κορονοϊού χτύπησαν για τα καλά τη δομή, αφού όπως αναφέρει ο διευθυντής του, κύριος Λουκάς Ίσαρης, δεν υπάρχουν ούτε τρόφιμα,
ούτε χρήματα για θέρμανση. Σύμφωνα με τον ίδιο, ο κίνδυνος να κλείσει το παιδικό χωριό και τα παιδιά να τοποθετηθούν αλλού, ύστερα από εισαγγελική παρέμβαση, όλο και μεγαλώνει, κάνοντας ηχηρή έκκληση στον κόσμο η οικονομική βοήθεια. Το Σωματείο εξασφάλιζε χρήματα για να καλύπτει τα έξοδά του μέσω κρατικών επιχορηγήσεων, από δωρεές επιχειρήσεων και πολιτών, αλλά και από διάφορες εκδηλώσεις και μπαζάρ που διοργάνωνε. Μέσα σε αυτή την κατάσταση της υγειονομικής αλλά και της οικονομικής κρίσης, οι δωρεές μειώθηκαν κατά 80%. Μα πού είναι η ΜΚΟ? Τι έγινε? Ποια ΜΚΟ? Η ΜΚΟ πού είναι? Γιατί δεν τρέχουν, γιατί δεν βοηθάνε? Ναι, η ΜΚΟ δεν είναι. Όχι βέβαια, έτσι μπράβο. Κάτσε παρακαλώ. Αναγνωρίζουμε, λέει, ότι ο κόσμος δυσκολεύεται, επιχειρήσεις κλείνουν, αλλά και με την απαγόρευση κυκλοφορίας δεν μπορούν να μας επισκεφτούν. Επίσης λαμβάναμε, λέει, μια κρατική, πάντα αυτά που διαβάζω τα λέει ο διευθυντής. Επίσης, λέει, λαμβάναμε μια κρατική επιχορήγηση τα προηγούμενα έτη που ανερχόταν στα 90.000 ευρώ ετησίως. Φέτος η περιφέρεια, δεδομένων των συνθήκων, δεν μπόρεσε να προτείνει αυτό το ποσό στο Υπουργείο Εργασίας, γι' αυτό και πρότεινε να λάβουμε 49.500 ευρώ, δηλαδή τα μισά. Και το ΔΕ Υπουργείο, δηλαδή κάνανε πρόταση να τους δώσουν τα μισά, το ΔΕ Υπουργείο ενέκρινε μόλις το ποσό των 10.000 ευρώ. Συν της άλλης, όλα τα μπαζάρα τα οποία κερδίζαμε χρήματα ακυρώθηκαν. Ακυρώθηκε το μπαζάρ του Πάσχα και τώρα και το μπαζάρ των Χριστουγέννων, αναφέρει ο κύριος Ίσαρης. Το Σωματείο έχει αποστείλει επιστολή στην Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, αρμόδια για θέματα πρόνοιας και κοινωνικής αλληλεγγύης, την κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, με κοινοποίηση στο γραφείο του Πρωθυπουργού, στον Υφυπουργό Εσωτερικών Μακεδονίας Θράκης, κύριο Θεόδωρο Καραόγλου, τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κύριο Απόστολο Τζιτζικώστα και άλλους, κάνοντας έκκληση για αύξηση της κρατικής επιχορήγησης και ζητώντας τους λόγους της σημαντικής μείωσης. Γιατί τους το πήγανε 10.000 ευρώ? Δηλαδή ακριβή στα πίτουρα και φτηνή στα λεύρη. Εκεί που μιλάμε για ζωές, για παιδιά που πρέπει να συντηρηθούν, από τα 90.000 ευρώ τους ρίξαν στα 10. Αποστήλαμε, λέει, μια επιστολή, ωστόσο δεν έχουμε λάβει καμία απάντηση. Μας στέλνουν συνεχώς από τον έναν στον άλλον. Ωστόσο έχουμε λεφτά για να στολίσουμε τις πόλεις. Έτσι, μπράβο. Και από τη στιγμή που έχουμε κλειδωμένο τον κόσμο μέσα. Έχουμε τον κόσμο κλειδωμένο μέσα. Εντάξει. Μέχρι στιγμής μπορεί ακόμα να υπάρχει φαγητό στο ψυγείο, στα ντουλάπια κτλ. Αλλά και αυτό σιγά σιγά όσο πάει εξαντλείται. Όπως εξηγεί, λέει, το παιδικό χωριό, έχει φτάσει στα ωριά του. Δεν υπάρχουν χρήματα για θέρμανση, δεν υπάρχουν χρήμα, αλλά ούτε και προϊόντα πρώτης ανάγκης. Τα τρόφιμα και τα προϊόντα πρώτης ανάγκης, λέει, τα συγκεντρώναμε σακουλίτσα γιατί ο κόσμος μας επισκεπτόταν και τα έφερνε. Τώρα με την απαγόρευση της κυκλοφορίας ο κόσμος δεν μπορεί να έρθει. Και το κράτος τους αφήνει στο έλεος του. Μπράβο. Από τις δωρεές του ανύπαρκτο κόσμου μαζευόταν ένα πολύ σημαντικό ποσό. Ο κόσμος όμως πλέον δεν έχει χρήματα. Επίσης οι μεγάλες ηλικίες δεν είναι εξοικειωμένες με την τεχνολογία ώστε να δωρήσουν έστω και ένα μικρό ποσό, αλλά σημαντικό για μας. Δηλαδή μέσω ίντερνετ, ας πούμε, να τα στείλουν τα λεφτά. Έμειναν 2 σπιτάκια, λέει, με παιδιά χωρίς θέρμανση. Λοιπόν, αυτή είναι η έκκληση που κάνει. Δεν ξέρω ποιος ακούει και ποιος δεν ακούει. Μακάρι να ήμουν κάπου κοντά, τουλάχιστον τρόφιμα θα τους πήγαινα. Και σίγουρα κάποιος πρέπει να βγει να απαντήσει. Ναι, πρέπει κάποιος να βγει να απαντήσει. Βάσει σιγά μη βγει. Βάσει ποιου σκεπτικού
και γιατί κατέβηκε στο μισό. 90.000 κατεβαίνει στο μισό και τελικά τους δίνουν από το μισό. Δηλαδή, Μπράβο. εάν εσύ ακούσεις κάποιον να βγει να δώσει εξηγήσεις για το συγκεκριμένο θέμα, έλα και σφύρα μου. Κοίταξε, από τη μέρα που το είδα εγώ, άσχετος αν απόψε έχουμε την εκπομπή και το λέω, πριν 3 μέρες νομίζω το είδα, χάρηκα γιατί από χτες έχει ξεκινήσει, πολλοί το έχουν ανεβάσει στο Twitter, το θέμα. Λοιπόν, άμα πολιορκηθεί πολύ, αναγκαστικά κάποιος θα πρέπει να απαντήσει. Διότι έχουμε δει ότι πλέον, ό,τι βλέπουν ότι τους κράζει, ειδικά το Twitter, είναι το α και το ω, για να βγουν, να πάρουν μια θέση, να πούνε έστω και ένα ψέμα. Ευελπιστώ λοιπόν κάποια στιγμή να υπάρξει κάποια απάντηση. Ή τουλάχιστον να φιλοτιμηθούν, να ενεργοποιηθούν φιλάνθρωποι απλοί πολίτες. Τουλάχιστον να εξασφαλίσουν κάποια τρόφιμα για αυτά τα παιδιά. Πάει και αυτό. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει μεγάλη γκάμα σήμερα πληροφοριών. Ή έχω άδικο? Όχι βέβαια. Λοιπόν, να σας πω γι' αυτό. Υπερπολιτελές υπόγειο ξενοδοχείο πρόκειται να χτιστεί στην έρημο της Σαουδικής Αραβίας. Ακολουθώντας το παράδειγμα αραβικών χωρών, όπως το Ντουμπάι, η Σαουδική Αραβία επιδιώκει δυναμικά την αναβάθμισή της σε υπερσύγχρονο τουριστικό θέρετρο, γεγονός που φαίνεται και από το νέο εγχείρημα ανέγερσης πολυτελούς ξενοδοχείου στην έρημο. Το οικοδόμημα θα χτιστεί στο εσωτερικό ενός από τους πολλούς αμόλιθους που βρίσκονται στην έρημο Αλ-Ούλα, ενώ τα πρώτα σχέδια δείχνουν πως θα πρόκειται για έναν τεράστιο χώρο με μοντέρνους, αλλά ζεστούς εσωτερικούς χώρους, περιβαλλόμενο από κομψούς κήπους μεγάλης έκτασης. Για φαντάσου. Η πρόσβαση των επισκεπτών στο ξενοδοχείο θα επιτυγχάνεται επίσης με τη χρήση ενός ανελκυστήρα από γυαλί, ο οποίος θα ξεκινάει από την επιφάνεια του εδάφους, διατρέχοντας το εσωτερικό του βράχου. Το σχεδιασμό του ξενοδοχείου έχει αναλάβει ο καταξιωμένος Γάλλος αρχιτέκτονας Ζαν Νουβέλ, υπεύθυνος για το περίφημο Λούβρο του Αμπουντάμπι, το οποίο άνοιξε τις πύλες του στο κοινό το 2017. Για το φωτισμό του εσωτερικού του ξενοδοχείου, ο Νουβέλ λέει πως θα αξιοποιήσει τις τεχνικές του αρχαίου αραβικού λαού των Ναβατέων, επιτρέποντας το φυσικό φως να εισέρχεται από στρατηγικά τοποθετημένες οπές στο βράχο. Έμπνευση για το υπόγειο μουσείο αποτελεί το μνημείο Μαντιν Σαλίχ, γνωστό και ως Έγρα, το οποίο βρίσκεται κοντά στην έρημο και αποτελεί ένα προϊσλαμικό οίκημα χτισμένο πάνω σε βράχο, αντίστοιχο αυτού που βρίσκεται στην πέτρα της Ιορδανίας. Σύμφωνα με τον Νουβέλ, στόχος είναι το ξενοδοχείο να συμπληρώσει το φυσικό τοπίο, αντί να περισπά την προσοχή του κοινού από αυτό. Και ο αρχιτέκτονας έχει ήδη δεσμευτεί να το σχεδιάσει με τρόπο που θα επιτρέψει να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο βιώσιμο και φιλικό προς το περιβάλλον. Πώς σας φάνηκε? Εμένα αυτό, Νίκη, μου κάνει κάτι σαν καταφύγιο πολυτελείας. Ναι. Καταφύγιο πολυτελείας. Ναι. Ναι. Η φαντασία είναι για να δουλεύει. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, μέσα στα διάφορα τρελά που μας λένε συνήθως, άλλο ένα έτσι, μια ξεδάτη, μια λαδάτη σας το πάω. Ανοσοκατεσταλμένοι ασθενείς, δηλαδή ακόμα και αν έχουν αποκτήσει ανοσία, μπορεί λέει, να παραμένουν μεταδοτικοί για μεγάλο διάστημα αφού εμφανίσουν τα συμπτώματα.
Δηλαδή για τίποτα δεν είναι σίγουροι πλέον από ό,τι καταλάβατε, έτσι. Και αυτό λέει πως το είδαν ότι άνθρωποι που είχαν λάβει θεραπεία, ασθενείς με COVID-19, οι οποίοι είχαν λάβει θεραπεία για καρκίνο που καταστέλει το ανοσοποιητικό τους, μπορεί να παραμείνουν μεταδοτικοί στο νέο κορονοϊό ακόμα και για διάστημα 2 μηνών ή και περισσότερο. Και αυτή η μελέτη δόθηκε αυτές τις μέρες στη δημοσιότητα. Άρα στο ψάξιμο είμαστε και τα εμβόλια που βέβαια, Νίκη. Βέβαια. Και τα εμβόλια που θα γίνουν στο ψάξιμο θα γίνουν. Μέσα στο ψάξιμο είμαστε όλοι. Ναι. Και το τραγικό είναι πάνω στη Δράμα που πέθαναν 2 νοσηλεύτριες. Βόρεια Ελλάδα γίνεται ένας χαμός. 2 νοσηλεύτριες και το ακόμα πιο, πώς να το πω, άσχημο είναι ότι πέθαναν και οι σύζυγοι των νοσηλευτριών. Μα είπαμε, εδώ που τα λέμε, οι πλέον σε μεγαλύτερο βαθμό επικινδυνότητας είναι οι νοσηλευτές και οι γιατροί που έρχονται σε επαφή άμεση 24 ώρες το 24ωρο με το πρόβλημα. Εγώ πάντως λέω, Νίκη, τώρα να κλείσουμε με κάτι όμορφο. Κάτι Λοιπόν, που θα γαληνέψει. Στην Αλάσκα, μια ολόκληρη πόλη ζει σε ένα μόνο κτίριο. Στεγάζει σπίτια, σχολείο, εκκλησία και νοσοκομείο. Στο διεθνή τύπο, λέει, είναι γνωστή ως η πόλη που ζει κάτω από ένα κεραμίδι. Στην ουσία ολόκληρη η πόλη μένει σε ένα μονοκτήριο, σε δρυμή ψύχος και έντονες χιονοπτώσεις. Το Γουίπερ είναι μια μικρή, λέει, απομακρυσμένη πόλη στην Αλάσκα, 96,5 χιλιόμετρα νότια από την πόλη Άνκοραντζ, η οποία συχνά αναφέρεται και ως πόλη που ζει κάτω από ένα κεραμίδι, όπως είπαμε. Τι σημαίνει, λέει, αυτό? Σημαίνει ότι οι 217 κάτοικοι της πόλης μένουν σε ένα μεγάλο κτίριο, το περίφημο Beckett Tower, που περιλαμβάνει όλα όσα χρειάζεται μια μικρή πόλη. Εκκλησία, σχολείο, κλινική, μανάβικο, αστυνομικό τμήμα, μέχρι και ταχυδρομείο. Το κτίριο, λέει, αυτό κατασκευάστηκε το 1974 και το πιο περίεργο από όλα είναι το γεγονός ότι δεν χρειάζεται κανείς, λέει, να βγει από το κτίριο για να κάνει τις δουλειές του. Όλα τα βρίσκει μέσα στο κτίριο. Οι ρυθμοί της ζωής σε αυτή την πόλη κυλούν κανονικά, παρόλο το δρυμή ψύχος και τις έντονες χιονοπτώσεις, αφού όλοι οι κάτοικοι απολαμβάνουν τη ζωή τους μέσα στο κτίριο. Και είναι σαν να αποτελούν μια μεγάλη οικογένεια. Αξίζει να σημειωθεί ότι η πρόσβαση σε αυτή την πόλη της Αλάσκας, που είναι αρκετά απομονωμένη, γίνεται είτε με πλοίο είτε μέσω ενός τούνελ. Αυτό πώς σας φάνηκε αυτό? Να είναι τα πάντα μέσα σε ένα κτίριο. Ποιος ξέρει τι αλοειδή μεγαλώνουν εκεί πέρα, απομονωμένοι. Λοιπόν, πες μας και εσύ κάτι. Στέλνω στο στόμα μου, μιλάω τόση ώρα. Ναι, η ώρα είναι 10:58. Μάλιστα. Και εγώ θα σας πω κάτι που θα σας γαληνέψει την ψυχή. Να το ακούσουμε. Για ακούστε το. Ψάξε. Κάποια στιγμή γίνεται το όνειρο βραχνάς. Και η αγάπη στην καρδιά σου ένα σαράκι. Βρες το κουράγιο να ξεφύγεις και σπονάς, παρά να μένεις σε ένα διέξοδο ζωκάκι. Κάποιες φορές που θα σε πνίγουν τα γιατί
Μην καρτεράς να βρεις αμέσως απαντήσεις. Θα σε απαντήσει παρακάτω η ζωή, αν καταφέρεις το τιμόνι να κρατήσεις. Και ψάξες τα κομμάτια σου να βρεις. Δες έξω, η ζωή σε περιμένει. Ξεκίνα από την αρχή, μη φοβηθείς. Να ξέρεις πάντα, η δειλή είναι η χαμένη. Έφυγα νύχτα και σε θυμάμαι δεν είπες λέξη. Πολύ θα το ήθελα, έστω 2 βήματα να είχες τρέξει. Νύχτα ασέλινη, πάνω μου στείνανε χορό τα αστέρια. Μα εγώ θρηνούσα για τα χαμένα μας τα καλοκαίρια. Φεύγω σου είπα, και εσύ δεν γύρισες καν να κοιτάξεις. Στιγμή δεν σκέφτηκες, έστω ένα κάτι να μου φωνάξεις. Κι εγώ ναι, έφυγα, γιατί σ' αγάπησα και σ' αγαπούσα. Μα να είμαι πάντα στο περιθώριο, δεν το μπορούσα. Ας ήταν εφιάλτης όλα αυτά, κι ανέμο απόϊχος που γρήγορα ξεχνιέται. Κι η θύμηση σαν στάλα από δροσιά να πέφτει στο μυαλό που τυραννιέται. Από το βιβλίο «Τα ακόρτα της καρδιάς», Νίκη Παπουλάκου. Αυτό ήταν λοιπόν ένα απόσπασμα μικρό από το βιβλίο «Τα ακόρτα της καρδιάς». Νίκη Μου την Παπουλάκου. έφερες. Νομίζω Και η απαλή ότι γλυκιά ήταν μουσική του internal, ότι του έπρεπε Κόρη. για να κλείσουμε και την σημερινή μας Πάντως έτσι για να εκπομπή. ηρεμήσετε, θα τη βγάλουμε χτενισμένες σαλόνι, κρεβατοκάμαρα, χολ, ανοίγουν τα κομμωτήρια. Οπότε, να είσαστε ήσυχοι. Λοιπόν, να πούμε μια καλή νύχτα, άλλη μια εκπομπή Σκόρπιες Σκέψεις έφτασε στο τέλος. Πιστεύω να περάσατε καλά. Εγώ πάλι δεν κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Ευχαριστούμε για την ενεργοποίησή σας. Είδα στο chat, είχατε πολύ έτσι, ανταλλάξατε πολλές απόψεις μεταξύ σας. Να είμαστε όλοι καλά, την άλλη Πέμπτη θα τα πούμε. Άλεξ, μου σε ευχαριστώ και απόψε. Και εγώ σε ευχαριστώ Νίκη και οι ακροατές μας εδώ. Η Ανή λέει ευχαριστούμε πολύ, τι όμορφο που ήταν Νίκη. Να είστε καλά όλοι. Και τι όμορφα που γράφεις. Ευχαριστώ. Και χαίρομαι όταν μπορώ να δίνω στον άλλον κάτι. Ο Νίκος 79 το ίδιο, η Θεοδόρα γράφει υπέροχο, ο Δήμος υπέροχο χωρίς σχόλια, δοσμένο από την καρδιά. Και ναι, Νίκη, σου την έφερα. Να είμαστε καλά και να λέμε διάφορα. Ναι, ο Δήμος είναι και από αυτούς που μου ζητάνε πείμα. Γεια σου Δήμο μου, γεια σου Άννη, γεια σου Θεοδόρα και η Δέδαλος. Μας είπε ότι ωραία τα λέμε, μπράβο Δεδαλάκη. Σε ευχαριστούμε Δέδαλος, ναι. Την αγάπη μου σε όλους, μια καλή νύχτα και την άλλη Πέμπτη θα τα πούμε. Από ό,τι βλέπω θα κάνουμε και τη Δευτέρα εκπομπή, γιατί πάλι καραντίνα θα είμαστε. Πάλι συνεχίζεται, Οπότε, συνεχίζεται. εκπομπή, πάλι Εδώ εκπομπή, παρέα παιδιά στο Ράδιο Ήλιος και ναι. σας περιμένουμε να βγείτε και στον αέρα. Βέβαια, και χθες το βράδυ
καλά τη βγάλαμε. Βεβαίως, είμαστε μια όμορφη παρέα. Ναι, είναι μια ωραία παρέα. Επικοινωνούμε μεταξύ μας, γράφουμε, επικοινωνούμε ζωντανά, μέσω Skype, τηλεφώνου. Η Θεοδόρα μας γράφει καταπληκτική εκπομπή. Ευχαριστούμε, Θεοδόρα μου. Ευχαριστούμε, Θεοδόρα. Αγάπη μου. Ο κριτικός. Τόκο Λέξης. Μας Θεό. ευχαριστεί και ευχαριστούμε. Θεόδωρε, Θεόδωρε. Και να ευχηθούμε τα καλύτερα. Λοιπόν, Καλό βράδυ. Την αγάπη μου, φιλάκια. Ευχαριστούμε κριτικός, υπέροχο λέει, μπράβο Νίκη. Φιλάκια Νίκη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Και εγώ ευχαριστώ. Πολλά φιλιά, την αγάπη μου. Φιλιά, γεια. Καλή. Αυτή ήταν, φίλοι μου, άλλη μία εκπομπή Σκορπιές Σκέψεις με την Νίκη Παπουλάκου και την Άλεξ. Έλαβε τέλος, ραντεβού την άλλη Πέμπτη. Πρώτα ο Θεός, να είμαστε καλά. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Αύριον τα σπουδαία.